σε σύγκριση με πολλές άλλες αιτήσεις ομιλίες που έχει κάνει η γεωλογική εταιρεία. Η ώρα νομίζω είναι 7 παρά 2 λεπτά. Επειδή είμαστε συνδεδεμένοι πάρα πολύ, εγώ ως πρόεδρος της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου θα σας πω 2 λόγια πάρα πολύ γρήγορα για την εταιρεία μας, την Ελληνική Γεωλογική Εταιρεία. Βλέπετε την ιστοσελίδα της, που είναι το επιστημονικό σωματείο της χώρας των γεωεπιστημόνων. Συμβάλλει στην έρευνα, στην εκπαίδευση, στην προώθηση των γεωλογικών επιστημών. Για θέματα περιβάλλοντος ασχολούνται οι συνάδελφοι για γεωπάρκα, για ορυκτά, για την ποιότητα της ζωής γενικότερα. Οι γεωεπιστήμονες, είμαστε ουσιαστικά οι γεωεπιστήμονες, και ουσιαστικά η γεωλογική εταιρεία έχει ως σύμβολο το εμβληματικό ηφαίστειο της Σαντορίνης. Φαντάζομαι με ακούτε όλοι και βλέπετε στην οθόνη 2-3 διαφάνειες που έχω να σας δείξω, και να τονίσω ότι καλύπτει τους γεωεπιστήμονες της χώρας, και όχι μόνο, υπάρχουν μέλη και από το εξωτερικό. Γι' αυτό το πολύπλοκο σύστημα των συστημάτων που μελετάμε όλοι μας, η γέα, η γη, και ιδιαίτερα την περιοχή μας, ένας χώρος πολύπλοκος γεωτεκτονικά, συνάντησης πολλών πολιτισμών και σταυροδρόμοι που συνεχίζει. Η Γεωλογική Εταιρεία έχει 10 τουλάχιστον επιστημονικές επιτροπές που δραστηριοποιούνται ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια για να κάνουν εργαστήρια, διδασκαλία και κυρίως εκδηλώσεις, ομιλίες. Εκδίδει το δελτίο το επιστημονικό, συνεχίζει από το 1951 το δελτίο της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας, τη γεωενημέρωση τώρα που πια έγινε ηλεκτρονική, και σήμερα βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε έναν ομιλητή, τον καθηγητή, τον ομότιμο καθηγητή του Γεωλογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, τον κύριο Δημήτρη Παπανικολάου, που τον γνωρίζουμε όλοι μας. Να σας ευχαριστήσω εγώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων των μελών της ΕΓΕ για τη συμμετοχή σου σε αυτή την εκδήλωση, που έχουν τα εμβληματικά ονόματα 2 γεωλόγων, του Μαρίνου και του Παπασταματίου σήμερα. Θα μου επιτρέψετε, θα σας τα πει αργότερα σε λίγο ο συνάδελφος Δημήτρης Παπανικολάου, για τις κλιματικές αλλαγές του παρελθόντος, του γεωλογικού παρελθόντος, που δεν είναι πολύ γνωστές στο ευρύτερο κοινό, ακόμη και σε μορφωμένους ανθρώπους, και το διαπιστώνουμε αυτό πολλές φορές. Θα μας ξεκινήσει από τη χιονομπάλα, τη γη της προκάμβριας περίοδου, θα μας μιλήσει για τους κύκλους του Μιλάνκοβιτς, για την ενεργοτεκτονική και τις σεισμικές μετατοπίσεις που αλληλοεπηρεάζονται και οι ευστατικές κινήσεις στο κλίμα. Ιδιαίτερα θα μας μιλήσει για την Βόρεια Πελοπόννησο και τον Κορινθιακό, για τα ιστορικά χρόνια και κυρίως για τη μικρή παγετώδη περίοδο, και επισημαίνω μια πάρα πολύ σημαντική φράση του που μας έστειλε στην περίληψή του και φαντάζομαι τη διαβάσατε οι περισσότεροι. Θα πρέπει να γίνει διάκριση ανάμεσα στην ανθρωπογενή επιβάρυνση του περιβάλλοντος και την κλιματική αλλαγή. Είναι βέβαιο ότι τα περισσότερα μέτρα που προτείνονται χρειάζονται για την αποκατάσταση και βελτίωση του περιβάλλοντος, ανεξάρτητα από το ποσοστό της πιθανούς ανθρωπογενούς προέλευσης. Ο Δημήτρης είναι Αθηναίος, σπούδασε φυσιογνωσία και γεωγραφία και γεωλογία, βοηθός στο Πανεπιστήμιο, έκανε διδακτορική διατριβή για το νησί της Άνδρου, που ακόμη και σήμερα τη χρησιμοποιούμε όσοι πάμε να δουλέψουμε στην Άνδρο, καθηγητής από το 1993 δυναμικής και τεκτονικής γεωλογίας, και δίδαξε και γεωλογία της Ελλάδος, θαλάσσια γεωδυναμική,
στα τμήματα μεταπτυχιακών οκεανογραφία και διαχείριση θαλάσσιου περιβάλλοντος, μελέτη και πρόληψη φυσικών καταστροφών, δίδαξε σε ξένα πανεπιστήμια, στη Λοζάνη, στη Γαλλία, στο MIT, στο Τέξας, στο Όστιν του Τέξας, διατέλεσε διευθυντής προγράμματος της UNESCO του IGCP πρόγραμμα 276, ήταν στο Διοικητικό Συμβούλιο του Εθνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών, στο ΟΑΣΠΑ, γραμματέας πολιτικής προστασίας. Λέει ότι έχει περισσότερες από 320 επιστημονικές εργασίες και περισσότερες από 4.500 αναφορές, και το βιβλίο του «Γεωλογία της Ελλάδος» εκδίδεται στα αγγλικά από τον Springer σύντομα. Αυτά που μας έδωσε στην σύντομη περίληψή του είναι πάρα πολύ λίγα, γιατί είναι πολύ πάνω από το μέσον όρο, και συνήθως αυτά που λέμε για καθηγητές, συμμετείχε σε πολλά προγράμματα, πολλές εργασίες κτλ. Τα ξεπερνάει, και σήμερα θα μας μιλήσει για αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα, τις κλιματικές αλλαγές του παρελθόντος της γης και τις σημερινές της επεμβάσεις του ανθρώπου, δραστηριότητες του ανθρώπου. Εγώ θέλω να κλείσω για να δώσω το λόγο, να δώσω το βήμα, όπως λέμε, στον αγαπητό Δημήτρη, τον συνάδελφο Δημήτρη, να υπενθυμίσω ότι το μεγάλο επόμενο γεγονός της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας είναι το 16ο Διεθνές Συνέδριο, που το διοργανώνουν φέτος οι συνάδελφοι από την Πάτρα, από το Τμήμα Γεωλογίας. Και βέβαια θυμάμαι, αγαπητέ Δημήτρη και άλλοι συνάδελφοι, που συμμετείχαμε στα 40 χρόνια όταν ήσουν πρόεδρος της Γεωλογικής Εταιρείας, στα 50 χρόνια, και τώρα έχουμε τα 70 χρόνια της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας, και το έχω πει πολλές φορές, συμβαδίζουν με τη δικιά μου την ηλικία, το 2021 το επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο να οργανώσει τον εορτασμό για τα 70 χρόνια της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας. Για αυτά τα θαυμάσια θέματα, γιατί ως λαοί τα θεμέλια μας είναι στα βουνά. Αυτά τα λίγα είχα να σας πω εγώ ως πρόεδρος της Γεωλογικής Εταιρείας. Θα δώσω το λόγο τώρα στον Δημήτρη τον Παπα-Νικολάου. Στο τέλος ή κατά τη διάρκεια μπορείτε να στείλετε ερωτήσεις στο chat, εκεί στη συνομιλία, ή κουτσομπολιό, όπως τα πει και στα αγγλικά. Θα τις μεταφέρω εγώ αμέσως μετά μόλις τελειώσει την ομιλία του, που θα είναι μια διδακτική ώρα, στο Δημήτρη, αλλά και ακόμη περισσότερο, επειδή έχουμε ανοιχτές τις οθόνες μας, θα μπορείτε να κάνετε κι εσείς απευθείας ερωτήσεις στον Δημήτρη. Δημήτρη, εγώ κλείνω και ανεβάζεις εσύ την ομιλία σου, το PowerPoint, τις διαφάνειες, και παίρνεις το λόγο. Κύριε Παυλίδη. Μάλιστα. Καλησπέρα. Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή. Παλαιοπάνης από το Διεδρυματικό Μεταπτυχιακό. Ναι, σε ξέρω, Ραφαήλ. Έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι οι οποίοι δεν μπορούν να μπουν. Προφανώς υπάρχει όριο των 300 ατόμων. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το αλλάξουμε, γιατί θέλουν και άλλοι συνάδελφοι να μπουν. Αμάν, αυτό... Αλέξη, μπορείς? Δυστυχώς αυτό είναι το ταβάνι του συστήματος. Δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς κάτι. Ναι, μάλλον δεν μπορεί κανένας να το υπερβεί αυτό. Ναι, ναι. Είναι 300 το όριο. Ενημέρωσε τους συναδέλφους σου ότι βιντεοσκοπείται η ομιλία και θα την αναρτήσουμε στην ιστοσελίδα της εταιρείας μας και σε διάφορα άλλα sites. Ωραία. Αυτοί που δεν θα μπορέσουν δυστυχώς θα την παρακολουθήσουν εκ των υστέρων. Και θα δώσουμε και το email του ομιλητή αν θέλουν να τον βομβαρδίσουν με ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Κύριε Παυλίδη, με συγχωρείτε να βγάλω και την ίδια ανακοίνωση στο Facebook της εταιρείας για όσους προσπαθούν, γιατί μου στέλνουν μηνύματα ότι προσπαθούν να μπουν και δεν μπορούν. Ναι, βγάλε ότι φτάσαμε στο όριο που δίνει το Zoom. Δεν ξέρω άλλο πρόγραμμα, γιατί εμείς στο Πανεπιστήμιο αυτό χρησιμοποιούμε. Περισσότερους, εγώ είχα την εντύπωση ότι είναι περισσότεροι. Βγάλει την ανακοίνωση και θα την παρακολουθήσουν εκ των υστέρων.
Να δώσω το λόγο στον κύριο Παπα-Νικολάου. Υπάρχει άλλη ένσταση, ερώτηση? Κύριε Παπα-Νικολάου, μπορείτε να πάρετε το λόγο και να ανεβάσετε την ομιλία σας. Λοιπόν, με ακούτε? Σε ακούμε καλά. Εντάξει, Σπύρο. Και κάποιος άλλος έχει πρόβλημα, ας το πει τώρα, για να αφήσουμε ελεύθερα τη ροή της ομιλίας. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς και εγώ τώρα έχω δεχθεί εδώ πολλά τηλέφωνα από φίλους και συναδέλφους που θέλανε να μπουν. Δεν είχα συνειδητοποιήσει και εγώ ότι έχουμε το 300 σαν όριο. Ελπίζω με τις άλλες τεχνικές διαδικασίες που υπάρχουν να μπορέσουν όσοι θέλουν μεταγενέστερα να τη δουν την ομιλία, μια και θα είναι διαθέσιμη ούτως ή άλλως. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι καταρχάς είμαι αρκετά συγκινημένος γιατί τόσα χρόνια στη γεωλογική εταιρεία, είμαι μέλος της γεωλογικής εταιρείας από το 1973 και η πρώτη μου εργασία δημοσιεύθηκε στο δελτίο ακριβώς το 1973. 6 χρόνια πρόεδρος, συνέδρια κτλ. Και είναι ενδιαφέρον να τη βλέπουμε να συνεχίζει και μάλιστα τώρα με τις νέες δυνατότητες, παρά το τεράστιο πρόβλημα που έχουμε με την πανδημία, μπορούμε να επικοινωνήσουμε και να έχουμε μια στοιχειώδη, αν θέλετε, επιστημονική συνάντηση και επαφή. Θα σας πω τις απόψεις μου για το θέμα, ενδεχόμενα να αλλάξουμε κάποιες απόψεις και να συνεχίσει η συζήτηση, γιατί όλες αυτές οι ομιλίες ουσιαστικά πρέπει να οδηγήσουν σε μεταγενέστερες πλέον συζητήσεις και σε μια προώθηση της όλης υπόθεσης. Ένας άλλος λόγος είναι ότι οι ομιλίες αυτές, όπως έχουν καθιερωθεί, αναφέρονται στους δύο αείμνηστους καθηγητές, τον Γιώργο τον Μαρίνο και τον Γιάννη τον Παπασταματίου. Ο Γιώργος ο Μαρίνος, ο καθηγητής, είχε έρθει στην Αθήνα όταν εγώ ήμουν φοιτητής και ήμουν από τους πρώτους βοηθούς στο εργαστήριο γεωλογίας που διορίστηκα διευθυντή τον Γιώργο τον Μαρίνο και τα πρώτα χρόνια της εξέλιξής μου ήμουν μαζί του, άρα υπάρχει και ένας πρόσθετος λόγος να με ενδιαφέρει αυτή η εκδήλωση. Και επίσης ένας αντίστοιχος λόγος ισχύει για τον Γιάννη τον Παπασταματίου, τον οποίο τον γνώρισα εκείνα τα χρόνια. Επειδή είχα βρει το Πέρμιο στην Άνδρο, στο δακτορικό μου, στα μεταμορφωμένα της Βορείου Άνδρου, είχε εκείνος κάνει δημοσιεύσεις στις Κυκλάδες. Τον είχα συναντήσει στη γεωλογική εταιρεία, στο παλιό εργαστήριο που σήμερα είναι το πιο πολύ γκρεμισμένο στη Μασσαλίας και Ακαδημίας και Σύνα. Και είχαμε συμφωνήσει να προχωρήσουμε και να δούμε γενικότερα το θέμα αυτό των ηλικιών στην παλιά αττικοκλαδική μάζα. Δυστυχώς, μετά από λίγους μήνες, πέθανε ευνίδια, όπως ξέρουμε, ο Γιάννης ο Παπασταματίου. Έτσι και οι δύο καθηγητές, δύο από τους πιο αξιόλογους ανθρώπους, της δεκαετίας του 50, του 60 μέχρι το 70, πραγματικά πρόσωπα καθοριστικά για την εξέλιξη τη μεταπολεμική της γεωλογίας στην Ελλάδα, είναι οι τιμόμενοι και χαίρομαι που συμμετέχω σε αυτή τη σειρά των ομιλιών προς τιμήν τους και μνήμη τους. Να έρθω τώρα στο θέμα μας, το σημερινό. Καταρχάς, κάνοντας μια κριτική στον τίτλο. Οι φυσικές κλιματικές αλλαγές, λέμε, του παρελθόντος της Γης, δηλαδή η παλαιοκλιματολογία, να το πούμε με άλλα λόγια. Το φυσικές κλιματικές αλλαγές δεν θα υπήρχε σε μια ομιλία πριν 10, 20, 30 χρόνια. Γιατί αναγκαζόμαστε και βάζουμε τη λέξη φυσικές σήμερα? Γιατί κάποιοι, μη γεωλόγοι περισσότεροι από αυτούς, στα πλαίσια της επιτροπής της γνωστής IPCC, ήρθαν και μίλησαν για climatic change, θεωρώντας ότι αυτό το climatic change, δηλαδή η κλιματική αλλαγή, είναι αυτή που συνδέεται και εξαρτάται από την ανθρωπογενή επίδραση των τελευταίων δεκαετιών. Ενώ η κλιματική αλλαγή είναι η φυσική διεργασία που πάντα υπήρχε από την ύπαρξη του πλανήτη μέχρι σήμερα. Έτσι, αναγκαζόμαστε να πούμε φυσικές κλιματικές αλλαγές, γιατί υποτίθεται ότι η σημερινή αλλαγή την οποία βλέπουμε είναι ανθρωπογενούς προέλευσης και επίδρασης, πράγμα το οποίο
Δεν έχει αποδειχθεί βέβαια ακόμα. Μένει να αποδειχθεί στο μέλλον και θα δούμε ακριβώς τις όλες διαστάσεις του θέματος. Γι' αυτό και έχω προσπαθήσει να συνδέσω το παρελθόν με το σήμερα. Σε αυτό το θέμα κρύβεται η ιδιαιτερότητα των γεωλόγων και της γεωλογίας σαν επιστήμης. Έχουμε τη δυνατότητα και την πολυτέλεια να ξέρουμε όχι το σήμερα, όχι τη στενή ανθρωποκεντρική προσέγγιση που γίνεται κοιτάζοντας λίγες δεκαετίες ή τους τελευταίους αιώνες ή έστω και λίγες χιλιετίες που υπάρχει ο άνθρωπος και βλέπει τι γίνεται στον πλανήτη, αλλά πέρα και έξω από την ανθρώπινη παρουσία, σε όλη τη διάρκεια του πλανήτη. Έτσι μπορούμε να ξέρουμε ποιες είναι οι φυσικές διεργασίες που εξελίχθηκαν από τη γέννησή του μέχρι σήμερα στον πλανήτη, ποιοι μηχανισμοί τις επηρεάζουν, ποια είναι τα όρια, ποιες είναι οι μέσες καταστάσεις και όπου είμαστε σήμερα. Για να δούμε η στιγμή εκκίνησης όπου έχει δημιουργηθεί η εντύπωση ότι το σήμερα είναι η κανονική κατάσταση του πλανήτη, θα δείξουμε ότι προφανώς και δεν ισχύει. Είμαστε σε μια ακραία ψυχρή περίοδο, μέσα στην οποία έχουμε διακυμάνσεις ανάμεσα στην παγωμένη περίοδο της περίφημες glacials περιόδους με τους παγετώνες που διαρκούν περίπου 100.000 χρόνια και τις όχι θερμές, γιατί μερικοί λένε θερμή περίοδος. Δεν είναι θερμή. Είναι interglacial. Είναι μέσο παγετώδης. Τα διαλύματα που ζούμε με το θερμό κλίμα το σημερινό, τυχαίνει να είμαστε στο σημερινό, δεν είναι τυχαίο βέβαια, αλλά ο άνθρωπος εξελίχθηκε και είμαστε σήμερα εμείς εδώ σε αυτή την μεσοπαγετώδη περίοδο που είναι σχετικά θερμή, θερμότερη από την παγετώδη, κατά περίπου 6-7 βαθμούς Κελσίου, πιο ψηλά η μέση θερμοκρασία, σε σχέση με αυτή που ήταν πριν 18-20.000 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι θερμή, διότι η συντριπτική πλειονότητα της ιστορίας της Γης στα εκατομμύρια και τα δισεκατομμύρια χρόνια είναι θερμοκρασίες πολύ πιο θερμές, μέχρι και 16 βαθμούς Κελσίου, μέση θερμοκρασία, ψηλότερη από τη σημερινή. Ξεκινάμε λοιπόν από μια στρεβλή λάθος τοποθέτηση, η οποία οφείλεται στους μη γεωλόγους. Είναι πρόβλημα ότι οι γεωλόγοι δεν μπόρεσαν να πείσουν όταν φτιάχτηκε η πρώτη επιτροπή για το IPCC, τους υπόλοιπους, και δυστυχώς κάπου 1.800 άτομα, επιστήμονες κύρους, αντί να δώσουν τη μάχη μέσα και να τους πείσουν και τους άλλους φυσικούς, μαθηματικούς κτλ. Γηματολόγους ότι πρέπει να προσέξουν το παρελθόν του πλανήτη για να πάμε στο μέλλον, οι περισσότεροι αποχώρησαν. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε, γιατί πολλά πράγματα που βλέπουμε σήμερα στον τύπο, στην κοινωνία, στις αποφάσεις των κυβερνήσεων, στις διακρατικές σχέσεις, σε όλα τα θέματα, εξαρτώνται ακριβώς από μια λάθος εκκίνηση. Και μερικές λάθος αντιλήψεις, οι οποίες δυστυχώς αντιλήψεις αναπαράγονται στον καθημερινό τύπο, στις τηλεοράσεις, στις ομιλίες, και έχουμε φτάσει σήμερα να τα ρίχνουμε όλα στην κλιματική αλλαγή. Ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει, φταίει η κλιματική αλλαγή. Χωρίς καν να ξέρουμε πώς υπάρχει, πόσο υπάρχει, γιατί υπάρχει και τι σχέση έχει ο άνθρωπος και η δραστηριότητα του ανθρώπου με αυτό. Επειδή ήμουνα και είμαι στην Επιτροπή της ΕΜΕΚΑ, δηλαδή στην Τράπεζα της Ελλάδος, όπου κάναμε πριν 9 χρόνια την πρώτη μεγάλη ανάλυση των κλιματικών δεδομένων, κυρίως για την Ελλάδα, στα πλαίσια της κλιματικής αλλαγής, ξέρω πάρα πολύ καλά και τις αντιλήψεις των διαφόρων άλλων συναδέλφων, όπου προσπαθούσα ακριβώς να επιστήσω την προσοχή σε αυτά τα θέματα που συζητάμε τώρα, σαν ένας άνθρωπος που κοιτάζει κυρίως το παρελθόν, προσπαθεί να καταλάβει τι γίνεται στο σήμερα, για να μπορέσει να προβλέψει και να εκτιμήσει πού πάμε στο αυριανό μέλλον. Πάμε λοιπόν για να δούμε τι γίνεται στην διαδικασία. Πρώτα θεωρούμε σήμερα την ατμόσφαιρα, όπως την ξέρουμε όλοι, και το κλίμα που εξελίσσεται στη συγκεκριμένη ατμόσφαιρα. Πάνω από τη βιόσφαιρα, πάνω από τη λιθόσφαιρα κτλ. Την υγρόσφαιρα. Ναι, αλλά το πρώτο που πρέπει να μην ξεχνάμε είναι ότι η σύνθεση της ατμόσφαιρας έχει αλλάξει δραματικά από ό,τι δημιουργήθηκε ο πλανήτης μέχρι σήμερα. Το διοξείδιο του αζότου ήταν πάντα άφθονο και σταθερό σε όλη τη διάρκεια, αλλά τα υπόλοιπα αέρια εκτός του αζότου έχουν τεράστιες διαφοροποίησεις. Στα 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια της ύπαρξης του πλανήτη έχουμε αρκετές εκατονταετίες, εκατομμυρίων ετών,
κάπου 700 εκατομμύρια χρόνια, όπου κυριαρχεί το διοξείδιο του άνθρακα, ενώ δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου οξυγόνο και υπάρχει ελάχιστο μεθάνιο. Κάποια στιγμή πριν από 3,7 δισεκατομμύρια χρόνια αρχίζει να υπάρχει η ύπαρξη της πρώτης ζωής και αρχίζουν να υπάρχουν μηχανισμοί δηλαδή που να καταναλώνουν το οξυγόνο να αναπαράγεται από βακτήρια και είναι η εποχή που διαφοροποιείται η κατάσταση, η οποία έρχεται στα 1,8 δισεκατομμύρια χρόνια, ανατρέπεται τελείως. Διότι το μεθάνιο αρχίζει και μειώνεται και το οξυγόνο αρχίζει και αυξάνει ραγδαία. Στο όριο του φανεροζωικού, στο τέλος δηλαδή του προκάμβριου, αρχή του κάμβριου, έχουμε φτάσει ήδη το οξυγόνο να έχει πάρει μια πολύ μεγάλη ποσόστοση στην ατμόσφαιρα, περίπου ίδια με τη σημερινή. Το μεθάνιο έχει ξαναελαχιστοποιηθεί σε πολύ μικρά ποσοστά και υπάρχει μια έναρξη μεγάλης πτώσης και του διοξειδίου του άνθρακα, το οποίο φτάνει στα σημερινά δεδομένα σταδιακά μέσα στους αιώνες το Μεσοζωικό και το Καινοζωικό μέχρι πρόσφατα. Άρα αυτό το οποίο θεωρούμε σήμερα δεδομένο ως προς την ατμόσφαιρα αυτή καθ' αυτή και το κλίμα, βλέπετε ότι είναι ήδη μια κατάσταση λίγων δεκάδων εκατομμύριων ετών έως λίγων εκατοντάδων εκατομμύριων ετών. Το διάγραμμα αυτό που βλέπουμε τώρα δείχνει ακόμα καλύτερα αυτές τις μεταβολές. Βλέπετε πώς ξεκίνησε το οξυγόνο μέχρι τα 2,5 δις που δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου. Μετά γίνεται αυτό το σοκ της οξύδωσης. Στη συνέχεια σταθεροποιείται σε κάποια ποσοστά και το τελευταία 0,5 δις, δηλαδή ουσιαστικά την αρχή του από το Κάμβριο μέχρι σήμερα, έρχεται και σταθεροποιείται. Βλέπουμε πώς αντίθετα μειώνεται με κάποιες διακυμάνσεις το μεθάνιο, πώς μειώνεται δραστικά το διοξείδιο του άνθρακα, ενώ το άζωτο επάνω μένει σχετικά σταθερό σε όλη αυτή την πορεία της εξέλιξης της γης στην ατμόσφαιρα. Αυτή η διαφάνεια πέρα από αυτό όμως, βλέπετε ότι δείχνει ταυτόχρονα το κλίμα της γης ως προς τις θερμοκρασίες ως επιτοπλίστων. Με μπλε μπάρες είναι σημειωμένες οι περίοδοι στην ιστορία του πλανήτη όπου έχουμε παγετώνες. Προσέξτε ότι έχουμε παγετώνες και παγετώδεις περιόδους ήδη πριν από 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Η πρώτη μπλε μπάρα που βλέπετε στα 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Δηλαδή 1 δισεκατομμύριο χρόνια αμέσως μετά τη δημιουργία του πλανήτη. Υπάρχουν οι πρώτες παγετώδεις καταστάσεις στον πλανήτη. Ακολουθούνται διαδοχικά πολλές, αλλά βλέπετε οι φαρδιές μπάρες, που σημαίνει μεγάλη διάρκεια και μεγάλη ένταση των παγετωδών περιόδων, γίνεται λίγο πριν το Κάμβριο, δηλαδή βλέπετε ότι είναι πριν το 0,5, στο τέλος του προκάμβριου, αμέσως μετά που είναι το Πέρμιο, στο τέλος του Παλαιοζωικού, και η τελευταία φαρδιά μπάρα είναι στο 0, δηλαδή στο σήμερα, δηλαδή τα τελευταία 1 έως 2 εκατομμύρια χρόνια. Αυτά για να ξεκινήσουμε από το βασικό χαρακτηριστικό. Πάμε στο επόμενο. Αυτή είναι μια κατανομή της θερμοκρασίας, ουσιαστικά με στοιχεία της δεκαετίας του 80, στην οποία βλέπουμε ότι η μέση θερμοκρασία, που είναι η σημερινή, αυτό που θεωρούμε σήμερα σαν φυσιολογικό εμείς, είναι μια θερμοκρασία η οποία υπάρχει μόλις στο τελευταίο διάστημα των λίγων εκατομμύριων ετών, ελάχιστον, και ξαναβρίσκουμε τέτοιες χαμηλές θερμοκρασίες στο τέλος του Παλαιοζωικού, σε μεγάλο κομμάτι του Λιθανθρακοφόρου και του Περμίου, και επίσης λίγο πριν το Κάμβριο, στο τέλος του Προκαμβρίου. Όλο το υπόλοιπο διάστημα της ζωής στον πλανήτη έχει θερμοκρασίες πολύ πάνω από τη σημερινή. Το ίδιο μπορούμε να το δούμε εδώ στην παράσταση που βλέπουμε για τα τελευταία 500 εκατομμύρια χρόνια πλέον, στο φανεροζωικό ουσιαστικά,
όπου βλέπουμε πάλι που έχουμε με το μπλε χρώμα τις ψυχρές περιόδους, όπου υπάρχουν και παγετώδεις αποθέσεις, καλύματα αν θέλετε, παγετώδεις στους πόλους, και οι θερμές, τις οποίες δεν υπάρχουν φυσικά καθόλου παγετώνες, ούτε στο νότιο ούτε στο βόρειο πόλο. Πάλι φαίνεται συντριπτικά η διαφοροποίηση αυτή ως προς το κλίμα της γης και πώς ουσιαστικά είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό οι ψυχρές περίοδοι, σαν τη σημερινή, που είναι ψυχρή περίοδος, σε σχέση με τις υπόλοιπες. Πάμε στα άκρα. Όταν ήμουν στο MIT το 2003, είχα την τύχη να γνωρίσω τον Πίτερ Χόφμαν, ο οποίος ήταν ένας από τους πιο βασικούς υποστηρικτές της περίφημης θεωρίας του Snowball Earth. Snowball Earth, που σημαίνει ότι είναι μια χιονόμπαλα, η γη ολόκληρη να έχει χιονόμπαλα, ή κατεψυγμένη, αν θέλετε, ολόκληρη. Στα σχήματα αριστερά είναι ουσιαστικά οι περιπτώσεις που η γη είναι η χέρσος, οι ήπειροι όλες, τότε οι ήπειροι είναι χιονόμπαλες και οι ωκεανοί δεν είναι, στην άλλη είναι και οι ωκεανοί. Αυτά είναι τα συζητούμενα ως προς τη φάση αυτή. Μιλάμε για το τέλος του Προκάμβριου σε δύο βασικά περιόδους, Snowball 1, Snowball 2. Και εδώ είναι η τεκμηρίωση, αν θέλετε, του πώς και γιατί αυτή η θεωρία έχει αναπτυχθεί και πώς και γιατί εξετάζεται σοβαρά. Γιατί όλες οι θέσεις στον κόσμο, σε όλες τις υπήρους, σε όλα τα πλάτη και τα μήκη, δείχνουν όπου υπάρχουν ειζήματα αυτής της περίοδου, έτσι, ο Μαρίνοαν και το Στούρτιαν, 717-669 το ένα και 645-636 εκατομμύρια το άλλο, όλες αυτές οι αποθέσεις είναι όλες αποθέσεις παγετωδών αποθέσεων. Τιλίτες, μορένες και τα σχετικά. Χωρίς παρουσία θερμών. Δεν υπάρχει ποτέ σε αυτή την περίοδο πουθενά μέχρι σήμερα θέση που να μην είναι παγετώδεις αποθέσεις. Πάνω σε αυτό βέβαια στηρίχθηκε η θεωρία αυτή που σας εξήγησα και η οποία και για μένα τότε το 2003 ήταν πραγματικά μια σχετική έκπληξη, γιατί δεν είχα υπόψη μου αυτή την κατάσταση. Το αντίθετο από τις παγετώδεις περιόδους βεβαίως ήταν οι θερμές περίοδοι. Είτε πάμε στο κρητιδικό, είτε πάμε κυρίως στο Ιόκενο. Γιατί το τέλος του Παλαιοκαίνου και αρχή του Ιόκενου, ας πούμε τα 50 εκατομμύρια χρόνια, το κατώτερο Ιόκενο είναι μια από τις πιο θερμές περιόδους που έχει περάσει ο πλανήτης. Τι επιπτώσεις έχει αυτό? Έχει ότι οι κροκόδιλοι, όπως βλέπουμε στο ένα διάγραμμα, οι απολιθωμένοι, φτάνουν μέχρι τον Καναδά επάνω και τη Σιβηρία και μέχρι την γη του Πυρός κάτω και την Αυστραλία, νότια κάτω, και αντίστοιχα οι φοίνικες και τα άλλα φυτά αυτά των θερμών φτάνουν επίσης πάνω στον Καναδά. Αν κάτσουμε και δούμε τις θερμοκρασίες, βλέπουμε, η καμπύλη που βλέπουμε εδώ είναι η σημερινή κατανομή της θερμοκρασίας. Από το 60 πλάτος νότιο μέχρι το 60 βόρειο βλέπετε πώς κατανέμεται η σημερινή θερμοκρασία. Ενώ οι τελείες είναι οι θερμοκρασίες που έχουν υπολογιστεί ακριβώς για πριν 50 εκατομμύρια χρόνια με βάση αυτές τα ευρήματα και τις αναλύσεις της παλαιοχλωρίδας και της παλαιοπανίδας. Εδώ βλέπουμε για το μέσο κρητιδικό, το καινομάνιο ουσιαστικά, είναι ουσιαστικά η περίφημη φάση που έχουμε το πολύ θερμό κλίμα, είναι η φάση που έχουμε την καινομάνια επίκληση, και εδώ στην Ελλάδα λόγω τεκτονικής βέβαια κυρίως, αλλά και παγκόσμια υπάρχουν επικλήσεις του άνω κρητιδικού του καινομάνιου κατά βάση, ακριβώς διότι σε αντίθεση με τις σημερινές θερμοκρασίες που είναι στον βόρειο πόλο -25 και στο νότιο -50, λόγω της Ανταρκτικής, θυμίζω ότι ο βόρειος πόλος είναι πάνω στη θάλασσα, στον ωκεανό, γι' αυτό και λιώνει εύκολα, γι' αυτό και είναι μικρότερες θερμοκρασίες και είναι και μικρή διάρκεια. Στον βόρειο πόλο η πάγη είναι 2,5-3 εκατομμύρια χρόνια, ενώ στην Ανταρκτική είναι πάνω από 30, που είναι τα βουνά βέβαια και η Ήπειρος. Και κοιτάξτε την τεράστια διαφορά σε σχέση με την κατανομή των θερμοκρασιών, που δεν έπεφταν κάτω από το 0 στο καινομάνιο. Τι είναι αυτό που αλλάζει και διαφοροποιεί το κλίμα? Το κλίμα στην γη, πέρα από τις εσωτερικές διεργασίες και ό,τι μπορεί να συμβαίνει επιφανειακά από τις όποιες φάσεις των μετεωρολογικών φαινομένων και όλα τα υπόλοιπα, εξαρτάται από την ηλιακή ακτινοβολία. Ναι, η ηλιακή ακτινοβολία δεν είναι σταθερή.
Η ηλιακή ακτινοβολία διαφοροποιείται. Από τι? Από τις βασικές κινήσεις που κάνει η Γη. Οι οποίες είναι η εκεντρότητα, η λόξωση, η μετάπτωση των ησημεριών, κυκλικές μεταβολές που επαναλαμβάνονται σε διάφορους κύκλους της τάξης των 140-20.000 ετών. Είναι αυτές όλες που δημιουργούν την κυκλικότητα, την οποία ανέλυσε ο Μιλάνκοβιτς το 36-41, αυτός ο μεγάλος αστρονόμος και ερευνητής, που καθιέρωσε και προσπάθησε να εξηγήσει ακριβώς τους κλιματικούς κύκλους που τους ξέρανε στην Ευρώπη. Παλιά, όταν λέω παλιά, μέχρι δεκαετία του 70 και 80, μιλάγαμε για 4 παγετώδεις και 4 μεσοπαγετώδεις περιόδους. Αυτές ήταν οι αιχμές, βέβαια, οι μεγάλες, και μιλάγαμε μόνο για την Ευρώπη. Δεν κοιτάγαμε ούτε πιο πριν, ούτε κοιτάζαμε τι γινόταν σε άλλες περιοχές. Να όμως που η εξέλιξη της επιστήμης, δεκαετία του 60, δίνει τη δυνατότητα, ο Νίκ Σέκλετον, που ήταν στο Πανεπιστήμιο του Κέμπριτζ, είχα την ευκαιρία να τον γνωρίσω και τον ίδιο και το εργαστήριό του, όταν η κόρη μου έκανε το διδακτορικό της εκεί στο διπλανό εργαστήριο. Μπόρεσε και έκανε την μεγάλη εφαρμογή των ισοτόπων οξυγόνου για παλαιοθερμοκρασίες. Παίρνοντας λοιπόν πυρήνες από τους ωκεανούς, τις βαθιές θάλασσες και όλη την περιοχή, έρχεται και καταγράφει με χρονολογήσεις τα ειζήματα αυτά και βλέπει τη μεταβολή των ισοτόπων οξυγόνου, δηλαδή των παλαιοθερμοκρασιών. Και τι επιβεβαιώνει? Επιβεβαιώνει ότι ο Μιλάνκοβιτς και οι κύκλοι του υπήρχαν εκεί, ήταν αποτυπωμένοι σε αυτές τις μεταβολές που κατοχυρώθηκαν μέσα σε ουσιαστικά μία 20ετία. Έτσι λοιπόν έχουμε τους κύκλους του Μιλάνκοβιτς. Όταν πάρουμε και δούμε και αναλύσουμε, βλέπετε εδώ στο διάγραμμα, αυτούς τους κύκλους που έχουμε τις παγετώδεις και τις μεσοπαγετώδεις περιόδους. Η παγετώδης περίοδο κρατάνε 100.000 χρόνια, η μεσοπαγετώδης περίπου 10. Και βλέπετε στην πάνω εδώ σε αυτό το διάγραμμα πώς είναι οι κύκλοι των 100.000, που είναι αυτοί οι κύκλοι εδώ από το μέγιστο κάθε φορά, από μέγιστο σε μέγιστο, των 41 που είναι οι ενδιάμεσοι κύκλοι και των 21 που είναι μικρότεροι. Έτσι μπορούμε πλέον να δούμε πώς το κλίμα, εκφραζόμενο μέσα από τις παλαιοθερμοκρασίες, έχει αυτή την κυκλικότητα με την εναλλαγή παγετωδών και μεσοπαγετωδών περιόδων. Γρήγορα αυτή η διαδικασία ήρθε και επιβεβαιώθηκε. Δεν είναι μόνο η κάτω καμπύλη εδώ, που είναι από τα βενθονικά τριμματοφόρα, το κέλυφος που χρησιμοποίησε ο Σέγκλετον και οι άλλοι με τα ισότοπα οξυγόνου, αλλά είναι και το δευτέριο, το διοξείδιο του άνθρακα, το μεθάνιο και το άζωτο, όλα αυτά που δείχνουν τις αντίστοιχες μεταβολές. Και είναι και από αέρια, είναι και από πυρήνες, από τους πάγους της Γροιλανδίας, είναι δηλαδή από διάφορες μεθοδολογίες οι οποίες πλέον έχουν ξεκαθαρίσει αυτή την κατάσταση. Έτσι βλέπουμε ότι έχουμε τις γκρίζες αυτές ζώνες εδώ, οι οποίες αντιστοιχούν. Αυτή είναι η σημερινή κατάσταση που ζούμε, με τις υψηλές θερμοκρασίες, σχετικά υψηλές πάντα. Η προηγούμενη εδώ, στα 110-120.000 χρόνια, η αντίστοιχα προηγούμενη στα 220, 320, στα 410, 320. Δηλαδή, έχουμε κάθε περίπου 100.000 χρόνια αυτές τις παγετώδεις περιόδους, δηλαδή τις ψυχρές, με διακυμάνσεις βέβαια μέσα τους, και οι αιχμές που είναι οι θερμές, που είναι και οι σημερινοί, που διαρκούν περίπου 10.000 χρόνια. Και από εκεί πέρα μπορεί να δει κανείς ποιες είναι αυτές οι μεταβολές. Επειδή ακριβώς θέλουμε να καταλάβουμε πώς φτάσαμε, αλλά και πού θα πάμε, και το ζητούμενο είναι πού είμαστε και πού πάμε αύριο, αυτό για να το μάθουμε πρέπει να δούμε τις προηγούμενες όμοιες περιόδους, δηλαδή να ψάξουμε τις προηγούμενες μεσοπαγετώδεις. Και ποια είναι πιο κοντινή και πιο χρήσιμη και πιο αντιπροσωπευτική, η αμέσως προηγούμενη εδώ, των 120.000 ετών. Αυτή εδώ. Η οποία παρεπιπτόντως είναι και το όριο που έχουμε καθιερώσει εδώ και πολύ πριν δούμε αυτές τις διαφορές του κλίματος και τους κύκλους, σαν το όριο του μέσου προς το ανώτερο πλειστόκενο. Θυμίζω λοιπόν ότι εκεί στα 120.000 χρόνια, 125, είναι το όριο μέσο προς το ανώτερο πλειστόκενο, δηλαδή η προηγούμενη μεσοπαγετώδης περίοδος είναι το όριο του τέλους του πλειστοκένου, και βεβαίως η σημερινή που είναι το ολόκενο, μόνο οι τελευταίες 10.000 χρόνια. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι βασικές υποδιαιρέσεις του γεωλογικού χρόνου για το τελείως σημερινό πρόσφατο παρελθόν εξαρτώνται από αυτήν την τεράστια μεταβολή
του κλίματος, τις δύο τελευταίες δηλαδή, που ζούμε, τη μία που ζούμε και τη μία που προηγήθηκε. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η προηγούμενη έχει γίνει το κέντρο των ερευνών παγκόσμια, γιατί πρέπει να καταλάβουμε πόσο γρήγορα έγινε, πόσο γρήγορα ξέγινε. Πόσο γρήγορα αυξήθηκε η θερμοκρασία από την προηγούμενη παγετώδη, τη Ρήσιο, και πόσο γρήγορα αποκλιμακώθηκε η θερμοκρασία, η υψηλή, και μπήκαμε στη Βούρμια, την τελευταία παγετώδη περίοδο. Βλέποντας τι έγινε πριν, προσπαθούμε να μαντέψουμε τι θα γίνει τώρα σε εμάς. Γιατί ήδη έχουμε περάσει τα 10.000 χρόνια και άρα πρέπει να δούμε εάν και πώς θα πάμε στην επόμενη παγετώδη. Βέβαια, οι Βρετανοί, βλέπετε εδώ το British Geological Survey, φρόντισαν να δώσουν την εικόνα πώς ήταν η πλατεία Trafalgar στο Λονδίνο πριν 120.000 χρόνια, δηλαδή την προηγούμενη μεσοπαγετώδη περίοδο από τη σημερινή. Και βλέπετε ότι έχουν βάλει εδώ ελέφαντες, τίγρες και τα λοιπά, υποπόταμους και λίμνες και βλάστηση, η οποία δεν υπάρχει σήμερα βέβαια στο Λονδίνο, υπάρχει πολύ πιο νότια. Γιατί απλούστατα η προηγούμενη αυτή περίοδος ήταν και λίγο πιο θερμή και είναι και ενδεικτικό ότι και η στάθμη της θάλασσας ήταν περίπου 5 μέτρα πιο πάνω από τη σημερινή. Ήταν αρκετά πιο θερμή, γι' αυτό και ήταν ακόμα πιο βόρεια, σε πιο βόρειο πλάτος, οι οργανισμοί είχαν εγκατασταθεί από ότι σήμερα οι αντίστοιχοι οργανισμοί στη σημερινή θερμή περίοδο. Για να δούμε λοιπόν, να εστιάσουμε λοιπόν τώρα σε αυτή την τεράστια τελευταία μεταβολή. Από την τελευταία παγετώδη περίοδο, τη Βούρμια, το Last Glacier λοιπόν, να πάμε στο Holocene που είναι η σημερινή μεσοπαγετώδη. Βλέπουμε το εύρος καταρχάς. Το εύρος εδώ από τους κύκλους μέσα στην, βλέπετε το εύρος εδώ μέσα στην παγετώδη περίοδο, πόσο είναι, και βλέπετε ότι στη σημερινή την ολοκαινική είναι σχεδόν το μισό. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κύκλοι και εδώ, υπάρχουν κύκλοι και εκεί, μικρές εναλλαγές, τις οποίες μπορεί να προσδιορίσει κανείς σε λίγες χιλιάδες χρόνια ή και σε μερικούς αιώνες ακόμα, όπου έχουμε τις μεταβολές του κλίματος. Βλέπετε ότι η πρώτη βασική αλλαγή έγινε περίπου πριν 14.000 χρόνια, με μια πρώτη θέρμανση. Υπήρξε η περίοδος του Ντρίας, μια ανάδρομη φάση, ξανά έγινε ψυχρό το κλίμα για 1.500-2.000 χρόνια και μετά πλέον πήρε την καθοριστική. Από το σημείο αυτό και πάνω είναι που θεωρείται το όριο του Ολοκαίνου και σταθεροποιημένο στις τελευταίες ουσιαστικά 10.000 χρόνια. Εδώ είμαστε λοιπόν και πρέπει να καταλάβουμε πού πάμε και πώς πάμε. Εμείς οι γεωλόγοι καταλαβαίνουμε καλύτερα όχι τις παλαιοθερμοκρασίες που βγαίνουν με διάφορες μεθοδολογίες, αλλά πάντα καταλαβαίναμε και ξέραμε τις κλιματικές μεταβολές, τις ευστατικές όπως τις λέγαμε μεταβολές, μέσα από τη μεταβολή της στάθμης της θάλασσας. Είναι γνωστό ότι έχουμε την υψηλή στάθμη σαν τη σημερινή που είναι η θερμή περίοδος και έχουμε τις χαμηλές στάθμες στις παγετώδεις περιόδους, όπου ένα μεγάλο κομμάτι των πάγων έχει εγκλωβιστεί έτσι, στο θαλασσινό νερό και αντίστοιχα από το θαλασσινό νερό έχει πάει στους πάγους, οπότε αυτό μειώνει τον όγκο, συν βέβαια ότι είναι άλλος ο βαθμός διαστολής του νερού σε άλλες θερμοκρασίες, σε άλλη μέση θερμοκρασία. Αν αλλάξετε 5-6 βαθμούς μέση θερμοκρασία, είναι σαφές ότι είναι άλλος όγκος του νερού κτλ. Έτσι, εμείς τι ξέρουμε σήμερα λοιπόν, είμαστε ακριβώς εδώ αυτή τη στιγμή, σε αυτή την αιχμή. Υπάρχει μια γραμμούλα έτσι ελαφρά που δείχνει τη στάθμη τη σημερινή για να τη συγκρίνουμε παραδείγματος χάρη με την προηγούμενη που σας έλεγα, η οποία ήταν γύρω στα 5-6 μέτρα παραπάνω από τη σημερινή. Και ήταν και πιο θερμή όπως είδατε από το καρτούν που είχαν κάνει οι Βρετανοί. Επομένως, βλέπουμε εδώ τώρα αυτές τις διακυμάνσεις. Προσέξτε τώρα ότι εδώ είμαστε 125 μέτρα πριν 18.000 χρόνια κάτω από τη σημερινή στάθμη της θάλασσας. Αυτό που λέμε ολόκαινο, τι προκάλεσε? Την περίφημη ολοκαινική επίκληση, για την οποία υπάρχουν εργασίες στο Απτοφυκείο Νανέγρη ήδη από το 1928. Για όλη τη Μεσόγειο. Παρεμπιπτόντως, τον οποίο τον αγνοούν οι πάντες και δυστυχώς και Έλληνες. Έχουμε επίκληση, γιατί η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει. Έτσι, ανεβαίνει και η θάλασσα προχωράει, ενώ στην αντίθετη περίπτωση έχουμε την απόσταση της θάλασσας. Άρα στη μια έχουμε στρώματα να επικαλύπτουν την ξηρά, στην άλλη η ξηρά αποκαλύπτεται καθώς αποσύρει τη θάλασσα και έχετε τα γνωστά φαινόμενα αυτά με τα ακροκαλοπαγία της επίκλησης ή αντίστοιχα τα ακροκαλοπαγία της απόσυρσης.
ανάλογα πώς πηγαίνουν αυτές οι στάθμες και που εμείς τα ξέραμε αυτά από παλιά, γενικά για τις ασυμφωνίες, αλλά και εδώ είναι συμφωνίες μικρές, άσχετα αν έχουν σχέση με τεκτονική ή όχι. Ποιο είναι το επόμενο εντυπωσιακό? Ότι αυτοί οι κύκλοι λοιπόν που δημιουργούν επικλήσεις και αποσύρσεις είναι ορατοί πάρα πολύ καλά στο ύπαιθρο, στις δομές και ιδίως στην Ελλάδα, που επειδή είναι τεκτονική ενεργός τεκτονισμός, έχουμε περιοχές που σηκώνονται, περιοχές που βυθίζονται. Όταν έχεις περιοχή που σηκώνεται, όλα αυτά τα φαινόμενα των τελευταίων ευστατικών κινήσεων βγαίνουν πάνω και τα βλέπεις εσύ λόγω της τεκτονικής ανύψωσης. Και άρα μπορείς και τα μελετάς καλά, όπως θα σας δείξω αμέσως σε διάφορες περιοχές στην Ελλάδα. Ξεκινάω από τη Ζάκυνθο. Η Ζάκυνθος θα έπρεπε να γίνει χώρος να έρχονται τα ξένα πανεπιστήμια, όχι να πηγαίνουν μόνο στη Σαντορίνη που έρχονται ένα σωρό και αλλού στην Κόρινθο ή αλλού, αλλά να πηγαίνουν στη Ζάκυνθο. Γιατί έχει αποτυπωμένα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις βασικές παλαιοκλιματικές αλλαγές μέσα από αυτές τις επικλήσεις όταν ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας σε σχέση με την προηγούμενη. Σας δείχνω δύο χαρακτηριστικές εικόνες. Η μία αριστερά είναι πασίγνωστη σε καρτποστάλ και τα λοιπά. Είναι εδώ η περιοχή του Γιάρακα και βλέπετε αυτό το καταπληκτικό όριο που κάνει μπάμα από μακριά και στους μη ειδικούς και στους που δεν έχουν γνώση γεωλογίας. Τους εντυπωσιάζει ότι έχουμε από κάτω μαργαϊκά στρώματα έτσι με κιανό χρώμα και ξαφνικά μια γραμμή η οποία οριοθετεί τα υπερκείμενα στρώματα που είναι ερυθροπά, καφετιά, από κάτω μάργες, από πάνω ψαμίτες, από κάτω δεν είναι ελάχιστα μακροαπολιθώματα, πολλά μικρο και κυρίως τριματοφόρα με χαρακτηριστικό το απολίθωμα την Ιαλιναία Μπάλτικα που είναι των ψυχρών νερών και από πάνω παχιόστρακα μαλάκια, σπονδύλους και ένα σωρό άλλα πάνω στους ψαμίτες, τους θερμούς ψαμίτες, στους παράκτιους, οι οποίοι βρίσκονται βέβαια σε μια δυσυμφωνία εν προκειμένου πάνω στις μάριες. Τα θερμά, η επίκληση πάνω στις προηγούμενες μάριες. Πότε έγινε αυτό? Εν προκειμένου είναι η επίκληση που έγινε εδώ που σημειώνει το βέλος πριν 870.000 χρόνια. Αντίστοιχα στην περιοχή του Γαϊδάρου, στην κεντρική βόρεια Ζάκυνθο, ένα λιμανάκι εκεί χαριτωμένο, έχουμε πάλι μια τέτοια συμφωνία. Εδώ μάλιστα είναι ελαφρά γωνιώδησα συμφωνία, που πάλι οι θερμοί ψαμίτες υπέκειται των πιο ψυχρών μαργών και εναλλαγών με ψαμίτες και σε αυτή την περίπτωση η ηλικία είναι 400.000 χρόνια. Δύο λοιπόν από τους κύκλους αυτούς είναι αποτυπωμένοι στη Ζάκυνθο. Εξαιρετικά. Θα μπορούσαμε να βρούμε και άλλα τέτοια παραδείγματα. Σας παίρνω όμως από εδώ και σας πάω στον Κορινθιακό. Στον Κορινθιακό, όπου όλοι ξέρουν ότι είναι ένα από τα πιο ενεργά rift, πιο ενεργή τάφρος με διάνοιξη στον κόσμο, τις ταχύτητες αυτές που έχουν βρεθεί και με τα GPS που φτάνουν τα 20 χιλιοστά, διάνοιξη το χρόνο. Έχουμε βεβαίως τα ενεργά μεγάλα ρήγματα που δίνουν και τους μεγάλους σεισμούς από Κόρινθο μέχρι Ξυλόκαστρο, μέχρι Αίγυο, μέχρι Πάτρα, από εκεί στο Ρίο Αντίριο. Και έχουμε εδώ στην περιοχή της Κορίνθου την καταπληκτική αυτή περιοχή που έχουμε τις καταπληκτικές αυτές αναβαθμίδες, θαλάσσιες αναβαθμίδες, τα marine terraces λοιπόν, τα οποία και μας δείχνουν την κλιματική μεταβολή στις τελευταίες 500-600.000 χρόνια με τον πιο ανάγλυφο τρόπο. Γιατί βρισκόμαστε στο ανερχόμενο τέμαχος της Βόρειας Πελοποννήσου, ενώ βέβαια αντίστοιχες μορφές μπορούμε να δούμε και αν κοιτάξουμε τι γίνεται στο κατερχόμενο υποθαλάσσιο. Ιδού, εδώ πώς είναι ένας ψηφιακός χάρτης της περιοχής, πώς είναι αποτυπωμένες επάνω του αυτές οι αναβαθμίδες, οι οποίες είναι σήμερα, άμα πάτε, είναι γεμάτο αμπέλια εκεί καλλιεργήσιμα και μετά ξαφνικά ένα δόντι 5-10-15 μέτρα, το επόμενο αμπέλι πιο πάνω και το επόμενο αμπέλι πιο πάνω. Βλέπετε τις τοπικές ονομασίες από τα χωριά και τις τοποθεσίες και τα υψόμετρα στις πάνω καμπύλες. Κάτω φαίνεται πάρα πολύ ωραία πως αυτά βέβαια διαφέρουν από θέση σε θέση, γιατί απλούστατα ο ρυθμός ανύψωσης της Βόρειας Πελοποννήσου δεν είναι ίδιος στα χιλιόμετρα. Βλέπετε εδώ μέσα σε 25 χιλιόμετρα έχουμε αρκετά σημαντικές διαφορές. Είναι πιο ψηλά προς τα βορειοδυτικά αυτές οι θαλάσσιες αναβαθμίδες σε σχέση με τα πιο δυτικά. Αυτή βέβαια η όψη είναι όταν είσαι εσύ στη θάλασσα, στο Ολυμπιακό, και βλέπεις προς νότον. Δημήτρη, με ακούς? Ναι.
τη γνώμη που είμαι αναγκασμένος να κάνω μια μικρή διακοπή, αλλά κατορθώσαμε με ο Αλέξης ο Κατσιπέτρος αυτή τη στιγμή και στο Facebook live streaming να ειδοποιήσουν όσους δεν μπόρεσαν να συνδεθούν ότι μπορούν να σε παρακολουθούν και από live streaming, και συγγνώμη για τη διακοπή, δεν είναι καλό πράγμα η διακοπή. Εντάξει, Σπύρο μου. Είναι καλό να μπορέσουν μερικοί ακόμα όσοι μπορούν. Ακριβώς. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να... για τη διακοπή. Με ενοχλεί λίγο αυτό. Λοιπόν, οκ. Εδώ λοιπόν βλέπουμε, όπως είπαμε, τις αναβαθμίδες αυτές. Και εδώ αυτό είναι ένα καταπληκτικό διάγραμμα που έχουν κάνει πρόσφατα, όπως βλέπετε, είναι η δημοσίευση αυτή, η περσινή δημοσίευση. Βλέπετε τις επιμέρους αναβαθμίδες πάνω στην ξηρά, όπως τις έχει σηκωθεί από τον μπλοκ των ρηγμάτων εδώ που είναι πάνω στην ακτή της Βόρειας Πελοποννήσου. Το εντυπωσιακό είναι ότι έχουμε και την αποτύπωση στον υποθαλάσσιο χώρο των αντίστοιχων ασυμφωνιών αυτών με τις κλιματικές αλλαγές, όπως αυτό έρχεται και τεκμηριώνεται από την βαθιά γεώτρηση που έγινε πριν 2 χρόνια, το ODP, που τρύπησε 700 τόσα μέτρα, ανέλυσαν τα πάντα και έτσι μπορούμε και έχουμε καταπληκτική καταγραφή όλων των κλιματικών μεταβολών των τελευταίων 600.000 ετών υποθαλάσσια. Τις είχαμε ούτως άλλως και χερσαία και έτσι μπορούμε να συγκρίνουμε τα πράγματα, να δούμε τις ταχύτητες ανύψωσης, να δούμε τις ταχύτητες της μοτογένεσης και όλα τα σχετικά που βλέπετε εδώ. Και βλέπετε βέβαια πώς πάνε οι κύκλοι εδώ. Είναι οι κύκλοι κλιματικοί μέχρι πριν 600.000 χρόνια, όπου αρχίζει η βασική ασυμφωνία ενός κύκλου ειζημάτων πάνω στην προηγούμενη κατάσταση που υπήρχε. Και εδώ είναι ο μηχανισμός στον Κορινθιακό του πώς έχουμε την αρχική ασυμφωνία πριν 600.000 χρόνια πάνω στο υπόβαθρο εδώ και τις αντίστοιχες εδώ αναβαθμίδες, απάνω η κάπα, μετά η νη, οι αντίστοιχες βυθισμένες και πώς πριν 300.000 χρόνια που έχουν πάει και που έχουν πάει σήμερα, βλέπετε τις ταχύτητες εδώ με μια ταχύτητα ανύψωσης, το uplift rate 1,7 mm το χρόνο και ένα sedimentation rate, το sed rate είναι sedimentation rate, ταχύτητα λοιπόν ειζηματογένεσης 4 mm το χρόνο, ενώ πιο πάνω ήταν 3,5. Όλα αυτά έρχονται και διαφοροποιούνται και βλέπουμε πώς τελικά όταν είσαι ειδικά στην παράκτια ζώνη έχεις τη δυνατότητα να εντοπίσεις σε τεκτονικά ενεργές περιοχές όπως είναι όλη η Κόρινθος και όλη η Βόρεια Πελοπόννησος, όπως είναι η Δυτική Πελοπόννησος, όπως είναι η Κρήτη, όπως είναι η Ρόδος, όπως είναι πάρα πολλές άλλες τέτοιες περιοχές με αντίστοιχες αναβαθμίδες, να έρθεις και να εντοπίσεις και να καταλάβεις αυτήν την συνεχή κλιματική αλλαγή των κύκλων, η οποία είναι σαν να δίνει ραντεβού, τουλάχιστον στο πρόσφατο γεωλογικό παρελθόν. Και για να το επιβεβαιώσουμε αυτό, είδαμε ένα προφίλ από δουλειά που είχαμε κάνει στον Κυπαρισιακό κόλπο. Είναι ένα προφίλ δυτικά της εξόδου του Δέλτα του ποταμού Νέδα, στο νότιο Κυπαρισιακό, όπου βλέπετε ότι έχουμε εδώ το σημείο αυτό, το edge που λέει of continental shelf, είναι ουσιαστικά η ολοκαινική επίκληση, το H είναι από το Holocene, έτσι. Η ολοκαινική επίκληση που έχει γίνει πριν 10.000 χρόνια. Εκεί ήταν η παλιά ακτή μέχρι πριν 18.000 χρόνια, 18 με 14, και αυτή έχει βυθιστεί σήμερα εκεί κάτω και έχουν αποτεθεί αυτά τα ολοκαινικά ειζήματα, οριζόντια, πάνω στο προηγούμενο που είναι το ανώτερο πλιστόκενο. Και αυτή εδώ η επιφάνεια που χωρίζει το πλιστόκενο 2 από το πλιστόκενο 1 είναι η προηγούμενη θερμή που σας είπα των 120.000 ετών και αντίστοιχα αν πάμε αλλού θα βρούμε και τις επόμενες. Άρα λοιπόν ήδη και όταν στη Χέρσο τυχαίνει να έχουν διαβρωθεί ή να μην φαίνονται καλά οι μεταβολές αυτές, στον υποθαλάσσιο χώρο πολλές φορές μπορούμε να αναλύσουμε και να βρούμε πώς έχουν διαμορφωθεί οι παλαιοακτές σε αυτές τις διαδοχικές μεταβολές της στάθμης της θάλασσας κατά τις τελευταίες εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Η πρώτη φορά που συνειδητοποίησαμε το μέγεθος των μεταβολών και ταυτόχρονα της παραμόρφωσης ήταν το 1986, όταν έγινε ο σεισμός της Καλαμάτας. Τότε μόλις είχαμε πάλι το Κεραμβατικό Αιγαίο, ήταν τελείως καινούργιο, το 1986 ξεκινήσαμε και μπήκαν τα πρώτα όργανα επάνω. Είχα την ευκαιρία να ξεκινήσω και να κάνουμε τον νεοτεκτονικό χάρτη, τον υποθαλάσσιο, για να το συνδυάσουμε με τη δομή της ξηράς. Και εδώ είναι η δημοσίευση που κάναμε από την ανίχνευση και χαρτογράφηση ακριβώς της παλαιοακτής. Η μοβ γραμμή που βλέπετε είναι το βάθος αυτής της ολογενικής επίκλησης, εδώ δηλαδή που ήταν η παλαιοακτή πριν 14-18.000 χρόνια.
Και το εντυπωσιακό είναι ποιο, ότι έτσι μπορούμε να δούμε και την ολοκαιρική παραμόρφωση. Δηλαδή, σε αυτές τις 10.000 χρόνια, η ακτή αυτή θα έπρεπε να είναι παντού ίδια. Αν πάτε στην Νορβηγία ή στη Γερμανία ή σε ατεκτονικές περιοχές, οι ακτές αυτές, οι παλαιοακτές, είναι στο ίδιο υψόμετρο παντού. Ναι, αλλά στη Μεσόγειο και ιδιαίτερα στην Ελλάδα που έχουμε τεκτονισμό, τα ρήγματα τα ενεργά τι κάνουν? Αυτή την ακτή, αφού ξεκινάει το ολόκενο, έρχεται και τη διαφοροποιούν. Γιατί συνεχώς ένα κομμάτι της εικόνα τη βυθίζεται. Έτσι, βλέπετε εδώ ότι το ενιαίο μπλοκ με το βάθος των 107 μέτρων, που είναι όλο αυτό το μπλοκ και από τη μια και από την άλλη μεριά εδώ στη Μάνη και από τη μεριά της Μεσσηνίας, στην Κορώνη κτλ., έρχεται και σηκώνεται 4 μέτρα στο μπλοκ αυτό, άλλα 8 μέτρα στο άλλο, άλλα 4 μέτρα εκεί, και σε αυτή την περιοχή της Κιτριές ανεβαίνει 28 μέτρα. Γιατί είναι ακριβώς τα ρήγματα που έδωσαν και τους σεισμούς το 81 και όλα αυτά. Το 86, συγγνώμη. Ιδού λοιπόν η άμεση εφαρμογή της παλαιοκλιματικής μεταβολής στις ακτές και βέβαια στο σήμερα. Άρα από τη σημερινή ακτογραμμή πάμε στην προηγούμενη. Πώς? Αφαιρώντας τα 120 μέτρα. Αν ήμασταν στη Γερμανία ή αλλού, αυτό μας έφτανε. Στην Ελλάδα βέβαια δεν μας φτάνει. Γιατί ακριβώς όπως είδαμε, οι ακτές αυτές στη Βόρεια Πελοπόννησο έχουν σηκωθεί. Στην Κρήτη αντίστοιχα έχουν σηκωθεί. Αλλού έχουν βυθιστεί. Άρα πρέπει να κάνουμε τι? Διόρθωση τεκτονική. Είναι η αποθέωση. Αυτό που λέμε ευστατισμός και τεκτονισμός. Αλλού ισχύει μόνο ευστατισμός, εκεί που δεν υπάρχει τεκτονισμός. Αλλού ο τεκτονισμός είναι τόσο μεγάλος που ό,τι και να κάνει ο ευστατισμός έρχεται και τον υπερκαλύπτει. Στην Ελλάδα λοιπόν υπάρχουν περιοχές όπου όσο και να σκαμπανεβάσει η στάθμη της θάλασσας, ο τεκτονισμός όταν είναι τόσο μεγάλος, με τόσο μεγάλες ταχύτητες πολλών χιλιοστών ανήψος ανά έτος, καταλαβαίνετε ότι υπερτερεί σε οποιαδήποτε άλλη κατάσταση, ιδίως όταν φύγουμε από την περίοδο της μεταβολής της κλιματικής αλλαγής από τη μια στάθμη στην άλλη. Και βλέπουμε βέβαια πως μόλις πριν 14-18.000 χρόνια ο Κορινθιακός ήταν θάλασσα, μα η περισσότερη ιστορία του Κορινθιακού στα τελευταία 600.000 χρόνια είναι θάλασσα. Μικρές περίοδοι, είναι λίμνη και μικρές περιόδους είναι θάλασσα. Στις Μεσοπαγετώδεις είναι θάλασσα. Μετά είναι λίμνη. Όπως το ίδιο ισχύει για τον Βόρειο Ευωικό, όπως ισχύει για μια ολόκληρη περιοχή. Οι Κυκλάδες βέβαια είναι μια από τις περιπτώσεις που ξέρουμε ότι ήταν ενωμένα τα νησιά σε όλες τις παγετώδεις περιόδους, και ανάλογα αν πάμε λίγο πιο πίσω αυτό επεκτείνεται. Αυτό λοιπόν είναι μια συνειδητότητα την οποία, ενώ την ξέραμε οι γεωλόγοι, δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ότι αυτά είναι τα στοιχεία της κλιματικής αλλαγής. Και όταν έχουμε τόσο δραστικές μεταβολές, ειδικά εμείς εδώ στην Ελλάδα και στη Μεσόγειο, δεν μπορούμε να καταπίνουμε αμάσιτα τα όποια συμπεράσματα υποτίθεται πως βγαίνουν από άλλες καταστάσεις. Πρέπει να δώσουμε βαρύτητα πρώτα σε αυτά. Και μετά να έρθουμε βέβαια να λάβουμε υπόψη μας όλα τα στοιχεία με αυστηρή επιστημονική κριτική και να καταλήξουμε στα ορθά συμπεράσματα, αφού ξέρουμε τι μας γίνεται. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι γίνεται στο σήμερα. Είμαστε στο σήμερα πια, δηλαδή στο ολόκενο, δηλαδή στις τελευταίες 10.000 χρόνια. Βλέπετε την καμπύλη και βλέπετε ότι αυτή η καμπύλη έχει ένα εύρος συγκεκριμένο, ελάχιστο μέγιστο, έχει μια μέση τιμή η οποία κάνει κυκλική μετάθεση, το εύρος είπαμε συγκεκριμένο, και υπάρχουν ακμές προς τα κάτω και προς τα πάνω, δηλαδή ψυχρές, όπως αυτό το γεγονός πριν από 8.200 χρόνια, που είναι πολύ χαρακτηριστικό για πολλές περιοχές, προς τα κάτω κι άλλες, και υπάρχουν βέβαια και προς τα πάνω αιχμές. Βλέπετε εδώ στις 5.000 χρόνια, εδώ στις 3 και κάτι, που είναι οι θερμές περίοδοι. Άρα μέσα σε αυτό που λέμε ολόκενο, μέσα σε αυτό το κλίμα, το σημερινό σε γενικές γραμμές, πάλι έχουμε σημαντικές διαφοροποίησεις. Έχουν πειράξει αυτές ή δεν πειράζει? Λίγο ζεσταθήκαμε, λίγο κρυώσαμε. Έχουν πειράξει και πολύ. Ιδού καταρχάς πώς έχει γίνει η μεταβολή μέσα στο διάστημα αυτό της χλωρίδας. Η βλάστηση ολόκληρη όπως την ξέρουμε σήμερα, φυσικά και δεν υπάρχει, είναι ολοπάγια πάνω όταν πάμε στο τέλος της παγετώδους, 22 με 14.000 χρόνια, αρχίζει μια διαφοροποίηση στη μεταβατική ζώνη, στον Τρίας και μετά στη διαφοροποίηση, και βέβαια μετά μόλις μπαίνουμε στα 10 με 8.000 χρόνια εγκαθίσταται η κόκκινη που είναι η μεσογειακή βλάστηση σημερινή. Πεύκα και όλα τα σχετικά.
αυτή η χαρακτηριστική χλωρίδα της Μεσογείου, και βέβαια επεκτείνονται οι τούνδρες μέχρι πάνω στη Βόρεια Ευρώπη. Αυτό συνεχίζει και μετά, και συνεχίζει μέχρι τις 4.000 χρόνια πριν, όπου πλέον βλέπουμε μια κατάσταση περίπου σαν τη σημερινή, απλά η Ευρώπη, όπως καταλαβαίνετε, έχει πειραχτεί πολύ από τον άνθρωπο και η χλωρίδα έχει διαφοροποιήσεις, αλλά δεν πάβει να είναι αυτή η γενική κατάσταση. Προσέξτε όμως πώς σε μερικές χιλιάδες χρόνια έχει δημιουργηθεί η φυσιογνωμία αυτού που λέμε Ευρώπη. Σήμερα όλοι όταν πάνε στη Σουηδία, ας πούμε, ή ξέρω, στην Νορβηγία κτλ., βλέπουν τα κονοφόρα, τα δάση μέχρι τη θάλασσα. Μα δεν υπήρχε τίποτα, ήταν πάγια εκεί πέρα. Για να φτάσει στο σημείο αυτό, υπήρξαν κάποιες καταστάσεις. Ακόμα πιο εντυπωσιακό, που δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει πάρα πολύ, είναι το θέμα των νεολιθικών οικισμών, οι οποίοι συνδέονται, το πώς επεκτείνονται, συνδέονται με τι? Με την εφαρμογή της γεωργίας. Εφαρμόζοντας τη γεωργία, έχει οικισμό οι πρώτοι νεολιθικοί οικισμοί. Ξέρουμε όλοι ότι ξεκίνησαν από τη Μεσοποταμία, η περιοχή με το κόκκινο εδώ πέρα, συγγνώμη, εδώ πέρα η περιοχή με το κόκκινο, και επεκτάθηκαν βέβαια, για να φτάσουν πότε? Στα Βρετανικά νησιά και στη Νότια Σκανδιναβία, πριν από περίπου 4.000 χρόνια και λιγότερο. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι όταν υπήρχε ο πολιτισμός στη Σαντορίνη, στο Ακροτήρι και κάτω στην Κρήτη, στην περιοχή των Βρετανικών νησιών και στη Νότια Σκανδιναβία, μόλις τότε είχαν αρχίσει και πήγαιναν να εγκατασταθούν οι πρώτοι άνθρωποι. Όταν εδώ είχαν τα συστήματα αποχέτευσης, τα φρέσκο, τα καταπληκτικά και όλο αυτόν τον καταπληκτικό πολιτισμό που έχουμε βρει και στη Σαντορίνη πριν τη μινωική έκρηξη, τη λεγόμενη, και στην Κρήτη, στη Βόρεια Ευρώπη ήταν σαν να βλέπουμε τους σημερινούς Εσκιμώους, οι οποίοι προσπαθούν να επιζήσουν ανάμεσα στους πάγους και στο περμαφρόστ. Ποια είναι είδαμε τα πίξ στο Ολόκενο. Ιδού μια περίπτωση γνωστή εδώ και κάμποσες δεκαετίες από την ανακάλυψη καταπληκτικών φρέσκος σε σπήλαια, αποτυπώματα σε σπήλαια ηλικίας 5 με 6.000 χρόνια πριν στη Σαχάρα. Είναι ένα σπήλαιο που όσοι είχατε δει τον Άγγλο ασθενή, στην ταινία του Άγγλος ασθενής, τα έχει δείξει ακριβώς και είχα εντυπωσιαστεί και εγώ τότε, γιατί τότε τα πρόσεξα περισσότερο. Τα οποία δείχνουν πάνω υποπόταμους και κυνήγι υποποτάμων από τους ανθρώπους εδώ και κάτω να έρχονται να έχουν βοηδή και να τα τρέφουν και να τα προχωρούν οι τότε άνθρωποι της Σαχάρας. Αδιανόητα καταστάσεις σε σχέση με σήμερα βέβαια. Και στον αντίποδα για ψυχρές καταστάσεις είναι το περίφημο Little Ice Age. Η περίφημη μικρή παγετώδης περίοδος, η οποία υπάρχει κυρίως στην Ευρώπη, δεν υπάρχει παντού. Στην Ευρώπη κυρίως έχει δημιουργηθεί αυτή η κατάσταση, από το 1550 μέχρι το 1800, και είναι χαρακτηριστικό, όπως αυτός ο πίνακας εδώ του Van der Neer, που είναι από τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις φλαμανδών ζωγράφων, οι οποίοι αποτυπώνουν τη ζωή στην περιοχή με λίμνες και ποτάμια παγωμένα, που δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή κατάσταση βέβαια, γιατί είναι 2 με 3 βαθμούς πιο κάτω το κλίμα, οι θερμοκρασίες σε αυτή την περίοδο. Άρα λοιπόν βλέπουμε τα μεγάλα σκαμπανεβάσματα ακόμα και σε αυτό το ολόκενο που υποτίθεται πως είναι το σταθερό κτλ. Τι βλέπουμε εδώ με όλες τις μεταβολές από το 1000 μέχρι σήμερα ή σχεδόν σήμερα. Όταν πάρουμε και δούμε όλες τις προσπάθειες που έχουν κάνει διάφορες μεθοδολογίες, διάφοροι επιστήμονες σε όλο τον κόσμο, βλέπετε ότι είναι από το IPCC του 2012 αυτό, έτσι. Βλέπουν λοιπόν αυτές τις καμπύλες, οι οποίες δείχνουν τη γενική τάση που έχει η θερμοκρασία με τους κύκλους που έχει, και βέβαια υπάρχει μια σαφέστατη γενική μείωση από το 1000 μέχρι το 1800 εδώ, υπάρχει μια σχετική μικρή ελαφρά μείωση της μέσης καμπύλης. Όποια και να πάρετε από αυτές, έχει μια τέτοια τάση. Μέχρι πότε? Μέχρι εδώ, μέχρι το 1800-1850.
Μέχρι το 1900 οι καμπύλες είναι απόλυτα normal. Πότε ξεφεύγουμε? Εδώ στο 1950. Άρα η όποια αλλαγή, κοιτάζοντας ψυχρά και μόνο τις καμπύλες, είναι υπόθεση των τελευταίων ουσιαστικά 50-60 ετών. Αν κοιτάξουμε τα δεδομένα της θάλασσας, που έχει μια φοβερή θερμοχωρητικότητα βέβαια, βλέπουμε εδώ το Global Ocean Heat Content σαν μεταβολή, παίρνοντας υπόψη τα 2 χιλιόμετρα, τα ανώτερα 2 χιλιόμετρα της υδάτινης στήλης, πώς οι θερμοκρασίες πάλι μεταβάλλονται, πότε, μετά το 1985 ουσιαστικά, όπου αρχίζει και υπάρχει μια σαφή στάση ανόδου. Υπάρχει δηλαδή, βλέπετε, μια υστέρηση στις θερμοκρασίες. Όταν κοιτάμε τις θερμοκρασίες στη Χέρσο και γενικά τις θερμοκρασίες, στην ξηρά, ωκεανούς, νησιά κτλ., της ατμόσφαιρας, σε σχέση με το τι γίνεται στη θερμοκρασία και στο όλο ενεργειακό δυναμικό στους ωκεανούς, όπου υπάρχει μια μεγάλη υστέρηση στο ένα και στο άλλο. Παρ' όλα αυτά και οι ωκεανοί λοιπόν έχουν τώρα γύρω στα 30 χρόνια που δείχνουν και αυτή μια σαφή αύξηση. Για να ξαναδούμε μια καμπύλη λοιπόν, στην οποία ξεκινάμε από είναι όλος ο καινοζωικός, από το παλαιόκαινο, ιόκαινο, μειόκαινο, αλλάζουμε κλίμακες, πέφτουμε ξαφνικά εδώ στο πλειόκαινο, πέφτουμε στο πλιστόκαινο, μέχρι πριν περίπου 80.000 χρόνια εδώ, 70, και πέφτουμε στην τελευταία συγκεκριμένη περίοδο της αλλαγής, 20.000 χρόνια, για να λήξουμε πάλι κλίμακα, βλέπετε τα σπασίματα της κλίμακας που αλλάζουν, για να εστιάζουμε κάθε φορά πιο πολύ, για να φτάσουμε στο σήμερα. Όταν λέμε το σήμερα, 1950, με προβλέψεις για το 2100-2150. Προσέξτε λίγο εδώ πάνω, Northern Hemisphere Ice Sheets, Southern Hemisphere, Ice Sheets. Το Northern Hemisphere βλέπετε ότι ξεκινάει εδώ, στα 3 περίπου εκατομμύρια χρόνια. Οι πάγοι στο Βόρειο Πόλο ξεκίνησαν πριν 3 εκατομμύρια χρόνια, δεν υπήρχε τίποτα πριν. Ενώ αντίθετα οι πάγοι στην Ανταρκτική, και είναι διαφορετικά στην Ανατολική, Δυτική Ανταρκτική, υπάρχουν ήδη από το Λιγόκαινο, εδώ και 30 εκατομμύρια χρόνια. Γιατί είναι ήπειρος, γι' αυτό, με βουνά 2 χιλιόμετρα κτλ. Ενώ το άλλο είναι πάγος πάνω στο νερό. Γι' αυτό και είναι τόσο εύκολο να λιώσει και να μετακινηθεί και να εξαφανιστεί στο Βόρειο Πόλο, σε σχέση με την Ανταρκτική. Εδώ ταυτόχρονα βλέπετε τώρα πώς ήταν η αποτύπωση με τα σενάρια που έχουν γίνει. Το καλύτερο που θα μπορούσε να γίνει με μέτρα, το ενδιάμεσο, το χειρότερο, το χειρότερο, το χειρότερο. Αυτά είναι τα σενάρια. Όπως θα σας δείξω βέβαια, όλα αυτά τα μεγάλα σενάρια εδώ σήμερα έχουν αποδειχθεί ότι δεν ισχύουν. Ήταν σενάρια με λάθος υπερεκτίμηση παραγόντων κτλ. Παρ' όλα αυτά είναι εντυπωσιακό ότι ακόμα και όλα τα σενάρια να πάρουμε για τους επόμενους αιώνες, όλα αυτά μένουν σαφώς κάτω από τις τιμές που είχαμε στην περίοδο του Ολιγοκαίνου Μειοκαίνου ή αν θέλετε μέχρι πριν το Ιόκαινο. Για να δούμε λοιπόν τώρα πιο συγκεκριμένα, μια και μιλάμε για τα σενάρια. Αυτό είναι η καμπύλη της Επιτροπής Μελέτης των Επιπτώσεων της Κλιματικής Αλλαγής στην Τράπεζα της Ελλάδος, που βγάλαμε το 2011 με τα επιμέρους σενάρια. Τα B1, E1 και E2, με βάση τα οποία υπήρξαν διάφορες προτάσεις για όλες τις μεταβολές από θερμοκρασίες, βροχοπτώσεις κτλ. Όπως και για στάθμη θάλασσας, που είχα εγώ με κάποιους συνεργάτες την ευθύνη. Και βέβαια αυτός είναι ο χάρτης που συνοδεύει αυτή την έκθεση, η οποία βέβαια μετά βγήκε στα αγγλικά και η οποία σιγά σιγά η έκθεση αυτή επιδέχεται προσαρμογές χρονικές με τα χρόνια που περνάνε, γιατί η Επιτροπή συνεχίζει να δουλεύει στην Τράπεζα της Ελλάδος με συντονιστή τον καθηγητή ακαδημαϊκό τον κύριο Ζέρεφο. Και βλέπετε εδώ ότι ουσιαστικά η αναμενόμενη μέχρι το 2100, μέχρι το τέλος του αιώνα, δηλαδή που ζούμε, μεταβολή της θαλάσσιας στάθμης είναι το πολύ 40 εκατοστά. Έτσι, μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα.
τα οποία δεν είναι αμεληταία, αλλά δεν είναι και κάτι που θα μας ανησυχήσει ιδιαίτερα. Αυτά τα 40 εκατοστά που θα επιδράσουν. Θα έχουμε σοβαρές επιδράσεις κυρίως στις δελταϊκές αποθέσεις. Όλες αυτές οι περιοχές με τα μαύρα που βλέπετε και τις κόκκινες ζώνες. Εκεί η αύξηση της στάθμης της θάλασσας, η άνοδος, θα έρθει να επηρεάσει τις δελταϊκές αποθέσεις και θα υπάρξουν αλλαγές που πρέπει να τις λάβουμε υπόψη μας στις ευαίσθητες αυτές περιβαλλοντικά παράκτιες ζώνες. Πού αλλού πρέπει να λάβουμε υπόψη μας την κατάσταση αυτή? Όπου έχουμε μαλακά ειζήματα, τα οποία είναι εύκολα στη διάβρωση. Χαρακτηριστική περίπτωση που ξέρουμε ότι πάρα πολλά προβλήματα, όλος ο Βόρειος Κορινθιακός. Βόρεια Πελοπόννησος στο Νότιο Κορινθιακό. Οι ακτές όλες. Όπως πάει η παλιά Εθνική Οδός και βλέπουμε τι έργα γίνονται για να κρατήσουν τη θάλασσα, η οποία παλιά ήταν πιο πέρα και συνεχώς μεγαλώνει και απειλεί την παλιά Εθνική και σπίτια και κατασκευές και ένα σωρό θέματα εκεί, τα ζητήματα αυτά της διάβρωσης. Το ίδιο σε πάρα πολλές άλλες περιοχές. Βέβαια, αυτό έρχεται σε πλήρη αντίθεση με το τι διαβάζετε κατά καιρούς και τι σενάρια βγαίνουν και τι ακούγεται, που θα χάσουμε τόσο κόσμο εδώ, θα χάσουμε τόσο κόσμο εκεί, γιατί θα ανέβει 40 εκατοστά η θάλασσα. Δεν λένε 40 εκατοστά, λένε αφήνουν να φανεί ότι θα ανέβει μέτρα ολόκληρα. Που είναι καθαρή κινδυνολογία και έξω από κάθε επιστημονική προσέγγιση και πραγματικότητα. Φέρνω παράδειγμα τον Μπαγκλαντές ή ξέρω εγώ. Εγώ θα σας πω μόνο να συνειδητοποιήσετε ότι υπάρχει η περιοχή που λέγονται κάτω χώρες. Τις ξέρετε όλες τις κάτω χώρες. Βέλγιο και κυρίως η Ολλανδία. Μα η Ολλανδία υπάρχει επειδή έχουν γίνει τα φράγματα εδώ και πολύ μεγάλο διάστημα. Τα έχει φροντίσει να τα φτιάξει ο άνθρωπος. Γιατί οι κάτω χώρες είναι κάτω από τη στάθμη της θάλασσας. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν είχαν τη δυνατότητα να αναπτυχθούν και μάλιστα η Ολλανδία είναι σήμερα μια από τις πιο ισχυρές και δυνατές από κάθε άποψη χώρες στον πλανήτη. Ήταν και απεικιοκρατική δύναμη, ήταν ό,τι θέλετε. Θέλω να πω ότι μεταβολές μερικών δεκάδων εκατοστών έως τις τάξεις του 1 μέτρου είναι σαφές ότι για το άμεσο μέλλον, εάν πράγματι συνεχιστεί αυτή η τάση, που αυτό είναι ζητούμενο, θα το δούμε, δεν το ξέρουμε ακόμα, είναι θέματα που πρέπει να τα λάβουμε υπόψη μας, αλλά όχι να καταστροφολογήσουμε. Έχει διαφορά η μια οπτική από την άλλη. Πριν 2 χρόνια, κάναμε μια γερή συζήτηση όταν είχε έρθει ο Χρόνης ο Τζεδάκης από το UCL, το Πανεπιστήμιο στο Λονδίνο, που είναι καθηγητής, και είχε παρουσιάσει ακριβώς το θέμα των μοντέλων και της κλιματικής αλλαγής κτλ. Και είχαμε κάνει και συζήτηση, του είχα θέσει και ερωτήσεις και στη δημόσια παρουσίαση και μεταξύ μας, γιατί έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Και του λέω, επιτέλους, πότε θα πάψουμε να μιλάμε για σενάρια και θα κοιτάξουμε να δούμε τι γίνεται στην πράξη. Διότι οι πρώτες μελέτες και οι πρώτες προγνώσεις άσχημες ή ήπιες ή χειρότερες για την κλιματική αλλαγή έχουν ήδη γίνει πριν από πολλά χρόνια. Ήδη πάνω από 30 χρόνια. Όπως ξέρετε, το κλίμα ορίζεται σαν το κλίμα για να οριστεί χρειάζεται σειρές 30 ετών. Άρα αυτή τη στιγμή, ό,τι ξέραμε πριν το 1990, μπορούμε να το συγκρίνουμε με το τι γίνεται από το 1990 μέχρι το 2020, που είναι το σημερινό κλίμα, τα τελευταία αυτά 30 χρόνια. Και να το συγκρίνουμε με το τι γινόταν στα προηγούμενα 30, από το 90 στο 60, από το 60 στο 30 και ούτω καθεξής, να πηγαίνουμε 30 χρόνια πίσω για να βλέπουμε το σημερινό κλίμα με τα προηγούμενα. Όταν κάνουμε αυτή την κατάσταση, τότε πλέον που μπορούμε να την κάνουμε, έχουμε δυνατότητα να ελέγξουμε τα σενάρια. Αυτά που βγήκανε εκείνη την περίοδο. Και λίγους μήνες μετά μου στείλε ακριβώς τα διαγράμματα αυτά από το Real Climate, που είναι η συλλογική δουλειά διαφόρων ανθρώπων, που έκαναν σύγκριση των πραγματικών μεταβολών μαζί με διορθώσεις πολλές από τις προηγούμενες μετρήσεις που νόμιζαν πως έχουν. Σε αυτά τα τελευταία 30 χρόνια, μέχρι το 2017, είναι τα στοιχεία τους, σε σχέση με την πρόγνωση του 88. Και σε αυτό το διάγραμμα βλέπετε εδώ τα 3 σενάρια ABC και τις παρατηρήσεις. Με το μπλε χρώμα. Έχει βάλει και ένα μπλε αχνό γιατί πήρανε μια ομάδα των Coulthard και των Way από μια και την άλλη αυτή την ομάδα των G-Stent. Εν πάση περιπτώσει δεν διαφέρουν πολύ αυτές οι δύο μεταξύ τους. Αλλά βλέπετε ότι σε σχέση με το σενάριο Α δεν έχουν καμία σχέση, είναι πολύ πιο κάτω. Σε σχέση με το σενάριο Β είναι σαφώς αρκετά πιο κάτω. Και είναι αλλού
συμπίπτουν και αλλού είναι λίγο πάνω από το σενάριο C. Τα οποία σενάρια αυτά βέβαια έχουν διαφορετικές αναλύσεις. Το θέμα είναι ότι όταν δούμε τα επιμέρους σημεία από το διοξείδιο του άνθρακα, το μεθάνιο κτλ. Και τους χλωροφοράνθρακες από κάτω, βλέπουμε τη μαύρη καμπύλη ποια είναι τα πραγματικά στοιχεία και βλέπουμε την μπλε και την κόκκινη που ήταν οι άσχημες, αν θέλετε, προβλέψεις και την πράσινη που ήταν η ήπια ή καθόλου. Και βλέπετε ότι τα περισσότερα στοιχεία δείχνουν ότι η πραγματικότητα είναι πολύ καλύτερη και πολύ χαμηλά. Στο διοξείδιο του άνθρακα βέβαια θέλει περισσότερη ανάλυση, φαίνεται να είναι κοντά στο Β, αλλά όταν έρθει κανείς και τα δει και τα αναλύσει όπως το έκαναν εδώ, σε αυτήν εδώ την περίπτωση των καμπύλων, βλέπετε η μαύρη καμπύλη που είναι η αξιολόγηση των συγκεκριμένων μετρήσεων σε σχέση με τα άλλα δύο μοντέλα, είναι σαφώς κάτω από το σενάριο Β, κατά ένα 20 με 30%. Καμία συζήτηση για το σενάριο Α και λίγο πάνω από το σενάριο Σ. Όταν έρθουν και κάνουν τις προβολές αυτές, σε σχέση με το Β, γιατί σε αυτό είναι το πιο κοντινό, βλέπετε ότι είναι αυτή η ζώνη, παίρνοντας υπόψη τους και όλες τις υπερεκτιμήσεις, αν θέλετε, που είχαν γίνει, για διάφορους λόγους, στα διάφορα μοντέλα, βλέπουμε πώς φαίνεται τελικά να υπάρχει αυτή η μεταβολή στις παραμέτρους αυτές του κλίματος, πάντα με ένα 20-30% κάτω από τη μεσαία, η οποία μεταφράζεται σε 0,19 βαθμούς ανά έτος, σαν ρυθμό ανάπτυξης, σε σχέση με τους 23 που ήταν το Β και σε σχέση με τους 30 τόσους που ήταν το Α. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη, αν θέλετε, ένδειξη του τι πράγματι συμβαίνει σε σχέση με τα παλιά σενάρια. Κάθε χρόνο που περνάει, ή μάλλον κάθε δεκαετία που περνάει, θα έρθει να δείξει ακόμα καλύτερα τι πράγματι ισχύει, τι δεν ισχύει και αν συνεχίζει βέβαια αυτή η τάση την οποία έχουμε δει σήμερα με τον ίδιο ρυθμό ή διαφοροποιείται χειρότερα ή καλύτερα. Τώρα θα έρθω σε ένα θέμα που είναι η δημοσίευση που σας δείχνω, είναι του Νοεμβρίου, με λίγες εβδομάδες δηλαδή που βγήκε, από δύο πολύ αξιόλογους συναδέλφους και μάλιστα ο ένας είναι Έλληνας, καθηγητής του Πολυτεχνείου, Κουτσογιάννης, και ο άλλος είναι ο Πολωνός, ο Γκούντεβιτς, είναι από αυτούς που δουλέψανε στα πρώτα χρόνια στο IPCC και κάποια στιγμή διεφώνησαν, οι οποίοι ξαναέθεσαν, γιατί έχει τεθεί εδώ και μια 15ετία περίπου το θέμα, της κότας και του αυγού. Το λένε chicken and egg, είναι λάθος. Το chicken είναι κοτόπουλο, κανονικά είναι hen, έτσι, και egg. Που ισχύει από τον Πλούταρχο. 18-19 αιώνες πριν. Και αφορά τη γνώση του αν ξέρουμε ποιο είναι το αίτιο και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Στη σχέση κότας και αυγού έχουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που ήταν πολύ δύσκολο να πεις και να καταλήξεις εάν η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα. Θέλοντας να δείξουν σε αυτό το παράδειγμα ποια είναι η σχέση αίτιου αποτελέσματος ανάμεσα σε δύο πράγματα, τα οποία σίγουρα έχουν σχέση μεταξύ τους, δεν το συζητάμε, ότι συσχετίζονται, σε απόλυτο και πολύ μεγάλο βαθμό ίσως, αλλά το θέμα είναι ποιος επηρεάζει ποιον. Ότι αλληλοεπηρεάζονται. Αλλά ποιος επηρεάζει ποιον. Μέσα από την θεωρία του θερμοκηπίου και την επικρατούσα άποψη και τάση που έχει γενικευθεί σε ακραίο βαθμό, απαράδεκτο επιστημονικά, ότι οι καύσεις και η δραστηριότητα του ανθρώπου και τα λοιπά αυξάνει το διοξείδιο του άνθρακα και άρα η αύξηση αυτή αυξάνει τη θερμοκρασία. Αυτό είναι μια αυθαίρετη, αν θέλετε, άποψη. Μη τεκμηριωμένη και σηκώνει ανάλυση. Πολλοί επιστήμονες λοιπόν έχουν φέρει αντιρρήσεις πάνω στο θέμα. Τελευταίοι οι συγκεκριμένοι δύο, με αυτή την πολύ σημαντική δημοσίευση, οι οποίοι έκαναν τι. Ανέλυσαν τη σχέση των δύο παραμέτρων, θερμοκρασία
και διοξείδιο του άνθρακα χρονικά. Διότι το αίτιο πρέπει να προηγείται και να έπεται το αποτέλεσμα. Δηλαδή πρέπει να βλέπουμε πρώτα την αύξηση του διοξείδιου του άνθρακα και αυτό να οδηγεί σε αύξηση της θερμοκρασίας. Ναι, αλλά συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Και θα το δούμε σε δύο καμπύλες. Η πρώτη καμπύλη, αυτή που βλέπουμε εδώ, είναι οι τελευταίες 400.000 χρόνια. Με το κόκκινο είναι η θερμοκρασία, το TAP που βλέπετε, το temperature, με το πράσινο το CO2, το διοξείδιο του άνθρακα. Αν προσέξετε θα δείτε ότι η πράσινη καμπύλη, δηλαδή το διοξείδιο του άνθρακα, δεν συμπίπτει με την κόκκινη, αλλά έρχεται λίγο πιο δεξιά. Λίγο πιο δεξιά σημαίνει ότι έρχεται περίπου 1000 χρόνια πιο δεξιά, ελάχιστα πιο δεξιά. Αλλού είναι πολύ σαφής αυτή η διαφοροποίηση, όπως εδώ, στην προηγούμενη καμπύλη, κοιτάξτε εδώ, είναι πριν 120.000 χρόνια, 110.000 χρόνια, φαίνεται πολύ καθαρά, ακόμα και στην πρόσφατη, αλλά και σε προηγούμενες εδώ καμπύλες, βλέπετε. Η καμπύλη, η πράσινη, έπεται της κόκκινης. Πρώτα λοιπόν αυξάνει η θερμοκρασία και μετά αυξάνει το διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό ο Κουτσογιάννης σε μια άλλη δημοσίευση το έχει προσδιορίσει σε 800 τόσα χρόνια. 880 χρόνια νομίζω. Είναι η μέση φάση χρονικής υστέρησης της αύξησης του διοξείδιου του άνθρακα σε σχέση με την θερμοκρασία. Έκαναν ένα πείραμα λοιπόν, σε αυτή την καμπύλη θα το δούμε, γιατί εκεί είδαμε, όσο μπορούμε να δούμε, γιατί στα 400.000 χρόνια οι μεταβολές αυτές είναι πολύ πιο δύσκολο να φανούν, είπαν όμως να δούμε σήμερα τι γίνεται. Ας αφήσουμε το γεωλογικό παρελθόν, να έρθουμε στο σήμερα, που εδώ συμφωνούμε όλοι. Να δούμε οι μεταβολές του σήμερα. Όταν λέμε σήμερα εννοούμε τα τελευταία 40 χρόνια. Από το 1980 που βλέπετε ότι είναι η καμπύλη, μέχρι το 2020. Μέχρι σήμερα, οι τελευταίες τιμές είναι του Ιουλίου, του φετινού Ιουλίου, το καλοκαίρι. Τι γίνεται? Πράγματι, έπεται το διοξείδιο της θερμοκρασίας. Και η καμπύλη αυτή, όπως βλέπετε, το δείχνει πλέον πολύ πιο καθαρά από την άλλη, γιατί είναι η ανάλυση τέτοια. Στο άλλο είναι δύσκολο στις 100 και τις 30.000 χρόνια να δεις τα 1000 χρόνια τη διαφορά, παρότι φαινόταν ακόμα και εκεί, όμως εδώ πλέον η διαφορά αυτή είναι ξεκάθαρη. Βλέπετε τις καμπύλες ακριβώς τις πράσινες, πώς έπονται με μια υστέρηση χρονική, η οποία χρονική υστέρηση είναι της τάξης των 1000 ετών, πάνω από 6 μήνες έως 1000 χρόνια, εκεί μέσα γίνεται 1200 χρόνια, εκεί μέσα είναι η διακύμανση αυτή σήμερα. Από πού βγαίνουν αυτά τα στοιχεία? Από το καλύτερο εργαστήριο που μπορεί να υπάρχει στον πλανήτη. Είναι από τα 3.200 μέτρα του Mauna Loa, του ηφαιστείου, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή το κομμάτι εκεί που είναι ο σταθμός, βέβαια δεν είναι ενεργό, στη Χαβάη. Από τους Αμερικάνους, με ό,τι καλύτερη τεχνολογία υπάρχει, και είναι ανοιχτό στους πάντες. Και το πιο σημαντικό, δεν τα έχουν αναλύσει τα στοιχεία οι Αμερικάνοι και αυτοί που δουλεύουν το δίκτυο. Τα έχουν αναλύσει επειδή είναι ανοιχτά και προσβάσιμα, ελεύθερα σε όλους, σε όλη την επιστημονική κοινότητα. 2 ερευνητές, ένας από την Ελλάδα και ένας από την Πολωνία, ακριβώς για να δουν αυτό που θέλουν να δουν. Τον συγχρονισμό ή όχι των 2 παραμέτρων. Και βλέπετε ότι είναι σαφές ότι είναι η θερμοκρασία που αλλάζει και προκαλεί την αύξηση του διοξείδιου του άνθρακα. Και τα δύο λοιπόν έχουν ένα αποτέλεσμα συγκεκριμένο, αποτύπωμα κλιματικό, φυσικά και περιβαλλοντικό, στο οποίο θα έρθω αμέσως μετά, αλλά ανατρέπουν μέχρι στιγμής. Και φυσικά πρέπει να επιβεβαιωθούν όλα αυτά και να δούμε τι γίνεται. Αλλά ήδη μας βάζουν σε μια άλλη λογική αυτή τη στιγμή, πολύ πιο επιστημονική και αντικειμενική. Και όχι να παπαγαλίζουμε εδώ τι νομίσαμε κάποια στιγμή ότι ισχύει. Το ποιος προηγείται και ποιος έπεται. Δεν φταίει λοιπόν η αύξηση του διοξείδιου του άνθρακα που αυξάνει η θερμοκρασία. Φταίει η θερμοκρασία που αυξάνει, να ψάξουμε πώς, πού, γιατί, που αυξάνει το διοξείδιο του άνθρακα. Θα σας πω το εξής ακόμα σημαντικό. Ζούμε μια συνταρακτική εποχή που μας έχει ταλαιπωρήσει, έχουμε χάσει ανθρώπους στον πλανήτη από την πανδημία και στην Ελλάδα και συνεχίζουμε να χάνουμε. Να δούμε για πόσο ακόμα μέχρι
το εμβόλιο και η όλη δραστηριότητα να έρθει και να μας απαλλάξει από αυτό το πρόβλημα που υπήρξε ξαφνικά στη ζωή μας, η οποία όμως είναι το ουδένα κακό να μη διασκαλού, έδωσε μια πρωτοφανή δυνατότητα σήμερα στην επιστημονική κοινότητα και στην κοινωνία. Επέφερε απότομα, δραστικά, γενικά σε όλο τον κόσμο μια τεράστια μεταβολή στην ανθρώπινη δραστηριότητα και στην ενεργειακή κυρίως λειτουργία. Γιατί από το Φλεβάρι και ύστερα, σε όλο τον πλανήτη, όλες οι χώρες είχαν μια δραματική πτώση. Μεγάλη ενεργειακή, λόγω της πανδημίας που προκάλεσε lockdown, που προκάλεσε όλα αυτά που προκάλεσε, μέσα από τα οποία είχε μια τεράστια πτώση στις αερομεταφορές, στις θαλάσσιες μεταφορές, στις επίγειες μεταφορές, στις δραστηριότητες των εργοστασίων και στα πάντα. 100 χιλιόμετρα τη μέρα κάναμε 5 χιλιόμετρα ή 10. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το πείραμα που είδαμε τώρα και τα αποτελέσματα του Κουτσογιάννη και του Γκούντζεβιτς, όπως και μερικών άλλων που προηγήθηκαν, αυτοί όμως είναι οι τελείως σημερινοί, μπορούν να επαληθευτούν το χρόνο. Μέσα στο 2021 και σίγουρα ως το 2022 θα είμαστε σε θέση να δούμε αν αυτή η πτώση τεράστια που όλες οι συμφωνίες των κρατών δεν μπορούσαν να επιφέρουν μια τέτοια πτώση, μια τέτοια συμφωνία, να μειώσουμε τις εκπομπές. Τις μειώσαμε εκόντες άκοντες. Θέλαμε, δεν θέλαμε. Μέσα από την πανδημία. Μέσα από το lockdown. Υποχρεωτικά. Κάποια στιγμή θα επανέλθουμε. Θα είναι το 21 το καλοκαίρι. Θα είναι πιο μετά. Σίγουρα θα είναι το 22. Μόλις επανέλθουμε και περάσουν κάποιοι μήνες, τουλάχιστον 6 μήνες, αν όχι ένας χρόνος, τα στοιχεία, τα μετεωρολογικά από παντού, και από το Μάουνα Λόα, αλλά από παντού, από την Ελλάδα, από παντού, θα είναι διαθέσιμα να κάτσουν όλοι οι ειδικοί που ξέρουν να τα αναλύουν ωραία και να δουν αν πράγματι η μεγάλη πτώση του διοξειδίου του άνθρακα που έγινε λόγω της πτώσης στις δραστηριότητες θα οδηγήσει σε πτώση της θερμοκρασίας ή όχι. Ή η θερμοκρασία θα μείνει σταθερή ή θα συνεχίσει να αυξάνεται ανεξάρτητα από το τι έκανε η ανθρωπογενής επίδραση του διοξειδίου του άνθρακα. Προσωπικά το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό και τυχερό, αν θέλετε, για την ανθρωπότητα, μέσα στο δίλημμα που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια τώρα για το θέμα των αιτίων και των τρόπων αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής, έχουμε αυτό το οποίο θα μας απαλλάξει από λάθος, αν θέλετε, προσεγγίσεις, θα μας οδηγήσει στη σωστή κατεύθυνση για να μπορέσουμε επιτέλους να συγκεντρωθούμε σωστά εκεί που πρέπει πάνω σε αυτό. Τελευταία διαφάνεια είναι αυτή εδώ, με την οποία είναι ουσιαστικά μια επανάληψη του τι έχουμε δει. Για να σας πω μόνο και να τονίσω, βλέπετε εδώ, είναι από το IODP αυτό, οι συνάδελφοι τι έχουν κάνει? Έχουν χωρίσει με καφέ κόκκινο τις θερμές περιόδους, με μπλε τις ψυχρές, με αποχρώσεις. Και το άσπρο είναι η διάμεση μεταβατική ζώνη. Προσέξτε, το καφέ κόκκινο, το πολύ το λένε hot house, εδώ. Εδώ είναι, βλέπετε, δηλαδή hot house, είναι αυτή η ζώνη πολύ κόκκινη εδώ. Τι θα πει hot house? Ότι ο πλανήτης είναι hot, είναι καυτός. Ενώ το άλλο, αυτή η περίοδος εδώ και η άλλη περίοδος εδώ, τις λένε warm house, είναι θερμή. Το ένα είναι καυτό, που σημαίνει ότι πάρα πολύ μεγάλες θερμοκρασίες, διαφορές δηλαδή άνω των 8 βαθμών πάνω από τη σημερινή, ενώ το warm house είναι απλά πιο ζεστές. Αλλά δεν είναι hot. Αντίστοιχα, εδώ τα μπλε είναι τα ice house, που είναι οι παγετώδεις περίοδοι, έτσι, παγωμένες περίοδοι, το ice, πάγος, και οι ψυχρές, cool house. Εμείς που βρισκόμαστε βέβαια τώρα, στο τέλος, είμαστε μέσα στην ice house, μέσα στην οποία απλά έχουμε ανέβει λίγο η τελευταία μας καμπύλη, εδώ, βλέπετε, έχουμε ανέβει, αλλά είμαστε ακόμα μέσα στην ice house, στο όριο προς την ψυχρή, προς την cool house, και βέβαια εδώ είναι τα σενάρια τώρα, από μια άλλη μορφή, από μια άλλη οπτική, τα σενάρια αυτά, πάλι τα 1, 2, 3, 4, 5, αυτά τα μεγάλα ήδη ξέρουμε ότι δεν ισχύουν, μπορεί να παίξουμε κάπου εδώ μέσα.
Το θέμα είναι ότι μην ξεχνάμε πάντα ότι ακόμα και στα σενάρια, ακόμα και αν φταίει ο άνθρωπος, ακόμα και όλες αυτές, δεν ξέρω τι έγινε, έχασα. Εντάξει. Συγγνώμη, να το ξαναδώ, κάτι έγινε. Ουσιαστικά τελειώσαμε, απλά θα σας κλείσω σε 2 λεπτά. Γιατί το χάνω πάλι. Την τελευταία μισό λεπτό, γιατί εδώ τελειώνουμε. Ωραία. Έχουμε λοιπόν αυτήν την τελική εικόνα. Να πω 2 πράγματα ακόμα πριν κλείσω λοιπόν την ομιλία μου. Ότι έχουμε ακόμα δουλειά να κάνουμε για να καταλάβουμε αν η ανθρωπογενής επίδραση στο κλίμα είναι πράγματι τόσο σημαντική ή όχι. Αυτό είναι ζητούμενο. Και αν η επίδραση αυτή επηρεάζει τη θερμοκρασία και μετά το διοξείδιο του άνθρακα και όχι το αντίθετο. Αλλά εδώ είναι σημαντικό να καταλάβουμε όλοι όσοι σήμερα είμαστε και συμμετέχουμε εδώ σε αυτή την κατάσταση, ότι άλλο πράγμα είναι το τι κάνει το κλίμα και άλλο τι κάνει το περιβάλλον. Συγχέουν το περιβάλλον με το κλίμα. Φυσικά και έχουν μεγάλη συσχέτιση το κλίμα με το περιβάλλον. Αλλά οι περισσότερες δράσεις που λέμε, είτε και με κάρβουνα, είτε κόβουμε δάση, είτε πετάμε άλλα πράγματα, είτε ό,τι κάνουμε, τόση υπεραλίευση, όλα αυτά, είναι προβλήματα περιβάλλοντος και ιδίως στο ενεργειακό θέμα. Και δευτερευόντως πιθανόν να είναι και κλίματος σε κάποιο ευρύτερο βαθμό. Άρα, εάν συζητάμε για το αν πρέπει να κάνουμε αλλαγές σαν κοινωνία, σαν κράτη, παραδείγματος χάρη στην ενέργεια, και να σταματήσουμε τον άνθρακα, τα πετρέλαια, το αέριο ακόμα, το φυσικό, και να πάμε σε ηλιακή, αιωλική ενέργεια, γεωθερμία, που έχουμε ευθύνη που δεν αναπτύσσεται, ιδίως στην Ελλάδα, πρέπει κάποτε να ξυπνήσουμε και να το απαιτήσουμε αυτό σιγά-σιγά, με στις νέες αυτές τις ισορροπίες τις ενεργειακές, είναι σαφές ότι πρέπει να γίνει αυτό. Για λόγους περιβάλλοντος. Άσχετα εάν αυτό επηρεάζει 5% ή καθόλου, ή 25% που λένε αυτοί που λένε ότι η ανθρωπογενής, γιατί αυτοί που λένε για ανθρωπογενή επίδραση μιλάνε για ένα ποσοστό επίδρασης τάξης του 25%, το οποίο είναι σημαντικό. Οι άλλοι που δεν το πιστεύουν αυτό, δεν έχουν πιστεί, λένε ότι είναι ό,τι και αν ακόμα είναι κάτω από 5%. Πάση περιπτώσει, τώρα δεν θα παίξουμε με τα ποσοστά. Σημασία έχει ότι πρέπει να πάρουμε μέτρα, πολλά από αυτά που προτείνουν, για το περιβάλλον, για να φτιάξουμε το περιβάλλον, όπως τα πήραμε για το όζον πριν 30 χρόνια, 25 χρόνια, και έφτιαξε η τρύπα του όζοντος, βελτιώθηκε δραστικά. Όπως τα πήραμε πιο πριν για λόγους περιβάλλοντος με την εθαλομίχλη κτλ. Τα πήρανε στο Λονδίνο και στην Άγκυρα που καίγανε κάρβουνα και τα σταματήσανε και αμέσως καθάρισε το Λονδίνο και η Άγκυρα. Και όπως αντίστοιχα μπορούμε να το κάνουμε εδώ στην Ελλάδα με την Πτολεμαΐδα και τη Μεγαλόπολη που καίγανε τα κάρβουνα και που μπήκαν τα φίλτρα και που τώρα θα σταματήσουν και αυτά και που σε λίγο θα επανέλθει το μικροκλίμα των περιοχών αυτών σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση. Αυτά όμως όλα τα παραδείγματα είναι για τη βελτίωση του περιβάλλοντος. Είναι αμφίβολο αν έχουν κάποια σοβαρή επίπτωση όλα αυτά στο κλίμα. Το οποίο προσωπική μου άποψη είναι ότι οι φυσικές διεργασίες είναι τέτοιας έντασης, τέτοιας έκτασης και γενικά τέτοιας μορφής που η μέχρι σήμερα ανθρώπινη δραστηριότητα δεν μπορεί να τις αλλάξει, να τις μεταβάλει. Η ανθρώπινη δραστηριότητα μπορεί να χαλάσει τρομερά το περιβάλλον, ιδίως σε τοπικές κλίμακες, αλλά δεν πιστεύω ότι ακόμα έφτασε στο σημείο να ανατρέψει αυτούς τους κύκλους που είδαμε στο διάστημα των εκατοντάδων χιλιάδων ετών και των εκατομμυρίων ετών και των δισεκατομμυρίων ετών στον πλανήτη. Με αυτό κλείνω και βεβαίως η συζήτηση απλά είναι προφανές, δεν κλείνει, αλλά τώρα ανοίγει. Προσωπικά είμαι διαθέσιμος για οποιαδήποτε άλλη φορά, αν θέλουμε να προχωρήσουμε τη συζήτηση, να ακουστούν άλλες απόψεις για να τις συζητήσουμε όλες αυτές. Όχι όμως, ξέρετε, αστοιχείωτα θέματα ή γενικούς αφορισμούς, έτσι, αλλά τεκμηριωμένες απόψεις, επιστημονικές, όπως έχουν δημοσιευθεί και παρουσιάζονται στα συνέδρια και δημοσιεύονται στα έγκυρα διεθνή επιστημονικά περιοδικά. Και όχι με δημοσιογράφους και όχι με οποιουσδήποτε άλλους που έχουν σχέση με άλλες σκοπιμότητες. Η επιστημονική κοινότητα πρέπει να μπορέσει να διατηρήσει την δεοντολογία της και την ανεξαρτησία της και να λέει ευθαρσώς τη γνώμη της κάθε φορά προς τη μία ή την άλλη
κατεύθυνση. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, ήταν πάντα, είναι και τώρα, πολύ περισσότερο, γιατί έχουμε ευθύνη σαν γεωλόγοι να δώσουμε αυτή την άλλη διάσταση που εμείς την νιώθουμε και την μπορούμε. Βλέπω το φίλο μου, τον Σπύρο, τον πρόεδρό μας, τον Παυλίδη στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος μου έστειλε και είδα τις προάλλες ακριβώς μια σχετική του δημοσίευση. Τα περισσότερα αυτά που σας είπα σήμερα, σχεδόν τα περισσότερα, το μεγάλο ποσοστό, ήταν μέσα στη δημοσίευσή του, που ακριβώς δείχνει και αυτός πώς πήρε, αν θέλετε, το κουράγιο, γιατί όταν έχεις πολλούς να λένε πράγματα, είναι δύσκολο να βγεις και να τους πεις, παιδιά, προσέξτε, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Χαίρομαι που και ο Σπύρος, όπως και κάποιοι άλλοι συνάδελφοι εντός και εκτός Ελλάδος, έχουν πει τα πράγματα όπως τα πιστεύουμε, όπως τα βλέπουμε, χωρίς να ακολουθούμε στο σωρό και να χορεύουμε, να μπαίνουμε στο χορό, χωρίς να ξέρουμε τι λέμε και τι κάνουμε. Η επιστημονική δεοντολογία πρέπει να κρατηθεί. Είναι κρίσιμο το θέμα. Δεν πρέπει να υποκύψουμε σε σκοπιμότητες κανενός είδους και πολύ περισσότερο σε πολιτικές και κρατικές αντιπαραθέσεις. Πρέπει να μείνουμε νηφάλιοι, ψύχρεμοι και μόνο με επιστημονική δεοντολογία να προτείνουμε και να δώσουμε τη γνώμη μας, εάν και όταν μας ζητηθεί από τους οποιοσδήποτε. Ελπίζω να σας βοήθησα για το θέμα. Χαίρομαι που είχα την ευκαιρία και είμαι στη διάθεση του Προέδρου και που θα συντονίσει την όποια συζήτηση μπορούμε να έχουμε ακόμα, παρά τα τεχνικά προβλήματα τα οποία σίγουρα υπάρχουν. Αλλά νομίζω ότι ήδη καταφέραμε και κάναμε την ομιλία πολύ καλά. Και σας ευχαριστώ πολύ και Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, φίλες και φίλοι, που παρακολουθήσαμε μια θαυμάσια ομιλία από έναν πάρα πολύ καλό ομιλητή, τεκμηριωμένη επιστημονικά και αποφεύγοντας, όπως είπε και ο ίδιος, την κινδυνολογία και την καταστροφολογία και κυρίως συμφωνώ απόλυτα με όλα όσα είπε ο αγαπητός Δημήτρης Παπα-Νικολάου, δεν είναι τόσο γνωστά, όχι μόνο στο ευρύτερο κοινό, στους δημοσιογράφους που επηρεάζουν την κοινή γνώμη, αλλά και σε μορφωμένους ανθρώπους, ακόμη και στους ειδικούς. Με τους μετεωρολόγους που μιλώ μερικές φορές και αυτούς που κάνουν τα ωραία μαθηματικά μοντέλα, λένε, εντάξει, κάπου στο παρελθόν υπήρχαν κάποιες μεταβολές. Πραγματικά πρέπει να πείσουν. Και είναι, αγαπητέ Δημήτρη, εγώ απορώ στην Επιτροπή που ήσουνα, πώς αντιμετώπισαν, αν είπες όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί εγώ εκείνη την έγραψα στα πλαίσια της γεωηθικής, σε ένα μετεωρολογικό συνέδριο, και το δέχτηκαν οι μετεωρολόγοι και θέλουν να μάθουν, εγώ νομίζω, και εμείς οι γεωλόγοι, όπως λες, έχουμε καθήκον. Αλλά δυστυχώς και το πρόβλημα έγινε πολιτικό πρόβλημα. Και έχω παραφράσει, δεν είμαι ικανός να παραφράσω τον Πλάτωνα που λέει «επιστήμη χωριζωμένη αρετής, πανουργία ου σοφία γίνεται». Εγώ το έκανα «επιστήμη εμπλεκόμενη πολιτικής γίνεται πανουργία». Γιατί πραγματικά τώρα μερικές φορές είναι δύσκολο να τα πεις αυτά τα πράγματα και έχω αντιμετωπίσει και εγώ και εσύ, φαντάζομαι, και πολλοί άλλοι συνάδελφοι που έχουμε μια εντελώς διαφορετική αντίληψη, εχθρότητα, και σε κατατάσσουν αμέσως στην απέναντι πλευρά. Ναι. Λοιπόν, θα παρακαλέσω τώρα. Μισό λεπτό μόνο, Σπύρο μου, να πω ακόμα ότι ο Ηλίας ο Μαριολάκος είναι άλλος ένας συνάδελφος καταξιωμένος, δάσκαλός μου τουλάχιστον εμένα, ο οποίος στο βιβλίο του «Γεωμυθολογία» που κυκλοφόρησε πέρσι τον καιρό, αναφέρει πάρα πολλά από τα θέματα αυτά της οπτικής των γεωλόγων πάνω στα θέματα της κλιματικής αλλαγής, και είναι σημαντικό ότι είναι καταγεγραμμένα σε ένα βιβλίο το οποίο περνάει πέρα από τους γεωλόγους σε ένα ευρύτατο φάσμα ανθρώπων που ενδιαφέρονται για θέματα τέτοια μέσα από τη γεωμυθολογία, όπως είναι φιλόλογοι, όλοι αρχαιολόγοι και ένα σωρό άλλοι θέματα, ιστορικοί κτλ. Ο Ηλίας λοιπόν, και πολλοί άλλοι βέβαια, αλλά σαν δάσκαλος και σαν παλιός πρόεδρος και αυτός γεωλογικής εταιρείας, είναι καλό να δείξουμε ότι είμαστε κάμποσοι εδώ. Θα κατεβάσω το βιβλίο από τη βιβλιοθήκη μου. Είχε κάνει και την παρουσίαση λίγο πριν τον κορονοϊό. Ήμασταν στην παρουσίαση του βιβλίου, και να πούμε ότι είναι ο πρώτος τόμος. Μας υποσχέθηκε 4 τόμοι. Η πανδημία τον έκοψε στον δεύτερο. Περιμένουμε να λήξει η πανδημία για κάτι τέτοιο. Σε παρακολούθησαν και οι 300. Για μια στιγμή προς το τέλος έγιναν 299. Τώρα είναι 294-92.
και κατορθώσαμε μετά το ξεκίνημα να έχουμε και live streaming, όσοι μπόρεσαν και ειδοποιήθηκαν, δηλαδή είχαμε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα θα ήθελα ή να μου δώσουν στο chat το λεγόμενο ερωτήσεις ή να δηλώσουν το όνομά τους, γιατί είμαστε πάρα πολλοί, και να τους δίνω την προτεραιότητα να ανοίγουν για να κάνουν ερώτηση, την οθόνη τους και το μικρόφωνο τους. Πριν βλέπω εδώ στο chat, γιατί δεν ανοίγει το chat μου. Μάλιστα, να δω 2-3. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, ποιο είναι το βιβλίο, θα το δείξω τώρα. Ευχαριστώ, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την διαφήμιση των ζητημάτων γύρω από τα θέματα της κλιματικής αλλαγής. Μήπως θα ήταν χρήσιμο να χρησιμοποιείτε ο όρος κλιματική κρίση? Εμείς με έναν μετεωρολόγο υιοθετήσαμε τον όρο κλιματική μεταβολή. Κλιματική αλλαγή θα είναι αυτό που έδειξε ο Δημήτρης στο γεωλογικό χρόνο, όταν καθιερωθεί για πάρα πολλά χιλιάδες χρόνια μια κλιματική αλλαγή. Ευχαριστούμε, δάσκαλοι. Πολύ ωραία παρουσίαση. Θα θέλαμε κι άλλες στο μέλλον και θα κάνουμε πολλές, γιατί είχαμε πολλή επιτυχία. Ένας είχε ένα σχόλιο εδώ, ήθελα. Δεν προλαβαίνω εδώ να δω. Πραγματικά έχουμε βομβαρδιστεί από πάρα πολλά σχόλια. Αυτό που παρακάλεσα, αν κάποιος θέλει να μιλήσει, να κάνει σχόλιο, γιατί βλέπω τώρα συνέχεια ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστούμε πολύ. Ας δηλώσει τουλάχιστον το όνομά του για να ανοίξει το μικρόφωνο του και την οθόνη του, για να μην ανοίξουν όλοι οι πολλοί ταυτόχρονα, γιατί είμαστε ακόμη πολλοί στο διαδίκτυο. Θέλει κανείς να μιλήσει? Κάποιο σχόλιο έβλεπα εδώ πέρα. Κυρία Σικιώτη. Νίκο, εσύ. Νίκο, άνοιξε και την οθόνη σου και το μικρόφωνο σου και έχεις το λόγο. Όχι, η συνάδελφος η Όλγα Σικιώτη θέλει να κάνει μια ερώτηση. Πολύ ευχαρίστως. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτήν την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ομιλία. Εγώ είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη, διότι ο κύριος καθηγητής ήταν ο καθηγητής μου την ένδοξη δεκαετία του 80 στο γεωλογικό και συγκινούμε ιδιαίτερα που τον ξαναβλέπω. Εγώ σε βλέπω. Πολλά χρόνια. Έχω πολλά χρόνια να σε δω. Ναι. Μεγάλη συγκίνηση. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι σε σχέση με την ομιλία, η οποία ήταν εξαιρετικά διαφωτιστική, και εγώ δουλεύω σε έναν χώρο, ένα ερευνητικό κέντρο όπως είναι το Εθνικό Αστεροσκοπείο, που, όπως καταλαβαίνετε, κύριε καθηγητά, υπάρχουν απόψεις ίσως από την άλλη μεριά από αυτή που συζητάμε ενδεχομένως. Προφανώς. Δεκτές και σεβαστές, βέβαια. Εγώ δεν είμαι στον χώρο αυτό. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω μόνο εάν πιστεύετε, μάλλον πώς μπορεί να γίνει ο διαχωρισμός με μια σχετική ασφάλεια μεταξύ του τι οφείλεται στους κλιματικούς φυσικούς κύκλους, τον όρο του γεωλογικό τον οποίο αναφέρατε, και τι θα μπορούσε να είναι το contribution αθροιστικά της ανθρώπινης παρέμβασης. Και αυτό δηλαδή πόσο χρονικό διάστημα χρειαζόμαστε και πώς ίσως θα μπορούσε να γίνει αυτό, γιατί από ό,τι φαίνεται είναι ένα αρκετά σύνθετο φαινόμενο. Μα ακριβώς αυτό είναι το ζητούμενο. Και αυτό είναι που δεν ξέρουμε. Και σε αυτό διαφωνούν οι οπαδοί της θεωρίας ότι η αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα δημιουργεί το φαινόμενο του θερμοκηπίου και έχουμε την αύξηση της θερμοκρασίας. Θεωρούν ότι αυτό είναι το κρίσιμο και το σημαντικό και έχουν χτίσει πάνω σε αυτό όλη την άποψή τους. Και σας είπα ότι ουσιαστικά συζητάνε για ένα ποσοστό επίδρασης τάξης του 25%. Ενώ η άλλη άποψη λέει ότι είναι κάτω από 5%. Το θέμα είναι ότι από άποψη ποσοστών δεν είναι εύκολο να το πούμε, γιατί δεν το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε καν, όπως σας είπα. Γι' αυτό τόνισα και τα τελευταία στοιχεία του τι είναι το αίτιο και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Καταλαβαίνετε ότι αν αποδειχθεί, και σίγουρα είμαι βέβαιος πλέον και
αισιόδοξος ότι στα επόμενα 2 χρόνια θα ξέρουμε ποιο είναι το αίτιο και ποιο είναι το αποτέλεσμα, τουλάχιστον τότε θα προσανατολιστούμε σωστά. Θα κοιτάξουμε δηλαδή πλέον τι είναι αυτό που αυξάνει τη θερμοκρασία και όχι τι είναι αυτό που αυξάνει το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο αυξάνεται και αυτό βέβαια λόγω της θερμοκρασίας, αλλά δεν είναι εκεί το θέμα μας. Το θέμα είναι πρώτα να δούμε τι αυξάνει τη θερμοκρασία τελικά. Και ποιο ποσοστό τότε της αύξησης της θερμοκρασίας έχει σχέση με το διοξείδιο ή με τις άλλες ανθρώπινες δραστηριότητες. Αλλά αυτό είναι το ζητούμενο, δηλαδή ουσιαστικά για μένα είμαστε τώρα στην αρχή. Στην αρχή, γιατί έχουμε αναμφισβήτητα στοιχεία, όπως σας τα έδειξα, όσο μπορούσα πιο αντικειμενικά, του ότι τα τελευταία 60-70 χρόνια υπάρχει μια σαφής αύξηση της θερμοκρασίας, πέρα από τους κύκλους που είχαμε στους προηγούμενους αιώνες. Αλλά αυτή η αύξηση της θερμοκρασίας, η εύκολη λύση ήταν να πούμε ότι φταίει το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο το αυξάνουμε εμείς. Σήμερα αυτό φαίνεται ότι δεν ισχύει. Και εν πάση περιπτώσει θα το ξέρουμε σε 1-2 χρόνια ότι δεν ισχύει. Τότε λοιπόν πρέπει να ψάξουμε να δούμε τι είναι αυτό λοιπόν που την αυξάνει τη θερμοκρασία. Από τις δραστηριότητες του ανθρώπου, αλλά και έξω από αυτές. Και ταυτόχρονα πρέπει να δούμε λιγάκι αυτά τα πίξ, αυτές οι αιχμές προς τη θέρμανση και προς την ψήξη, που είναι μέσα στο ολόκενο. Εγώ δεν πάω στις παγετώδεις περιόδους και πριν. Μένω μέσα στο ολόκενο. Γι' αυτό προσπάθησα να δείξω όλες τις κλίμακες από τα δισεκατομμύρια, τα εκατομμύρια, τα εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, τις τελευταίες χιλιάδες χρόνια. Μέσα στους αιώνες λοιπόν της μεταβολής, γιατί οι μεταβολές που σας έδειξα, όπως ήταν το Little Ice Age, όπως ήταν η περίοδος στη Σαχάρα, η πολύ πιο ψυχρή και υγρή, διήρκεσαν μερικούς αιώνες. Και ξαναγύρισαν. Είναι μέσα σε αυτούς τους κύκλους του λεγόμενης ολοκαινικής διαφοροποίησης, μεταβλητότητας του κλίματος. Λοιπόν, δεν ξέρω εάν αύριο, όταν λέω αύριο, σε 10, 20, 50 χρόνια, δεν ξέρω, ξαναέρθει η καμπύλη, είναι ένα πικ σαν και αυτό που είδαμε κάποια χρονική περίοδο ή όχι. Γιατί ξέρουμε αυτά τα πικς πώς γίνανε και γιατί γίνανε. Των 2 βαθμών. Γιατί για τέτοια πικς μιλάμε. 2 βαθμές πάνω, 2 βαθμούς κάτω. Από μια μέση τιμή που μπορούμε να βγάλουμε. Δεν το ξέρουμε αυτό. Επομένως, πρέπει να τα καταλάβουμε και αυτά γιατί γίνανε και το τώρα. Όσο δεν κοιτάμε να καταλάβουμε τι έγινε στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, στο ολόκενο μέσα, με αυτές τις αιχμές που διήρκησαν συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, δεν θα μπορούμε ποτέ να έρθουμε και να κάνουμε καμιά προβολή στο μέλλον, οι οποίες είναι απλό παίγνιο, μια καμπύλη για να παίζουμε μαθηματικά μοντέλα, που ούτως άλλως ξέρουμε πως δεν ισχύουν. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις. Βλέπετε πόσο πολύπλοκη είναι η μεταβολή του κλίματος λόγω των 3 βασικών αστρονομικών παραμέτρων που διαφοροποιούν όλο το ενεργειακό μας. Έτσι δεν είναι. Επομένως, είναι δύσκολο και τουλάχιστον να ξέρουμε πού είμαστε. Εγώ πιο πολύ ήθελα σήμερα να σας δώσω τη διάσταση αυτή του πού ήμασταν λάθος, πού ξεκινήσαμε λάθος, τι πιθανό να είναι ακόμα λάθος από τις γενικές παραδοχές, πώς πρέπει να ξεχωρίσουμε τις πραγματικές έννοιες της κλιματικής μεταβολής, της πραγματικής, της φυσικής διεργασίας από την πιθανή ανθρωπογενή και να δούμε και αν τελικά η πιθανή ανθρωπογενής επηρεάζει και πόσο τις υπόλοιπες. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε καθηγητά και χαρήκα πάρα πολύ που σας είδα. Ευχαριστούμε. Επειδή έκανες αναφορά στο βιβλίο του Μαριολάκου. Ναι, μπράβο. Η Μιάννα φυσικά και τα λοιπά έδωσε στοιχεία στο chat, πλήρη στοιχεία να το αναζητήσουν. Είναι εκδόσεις Λιβάνι. Εκδόσεις Λιβάνι, ναι. Επειδή το έχω δίπλα μου και το χρησιμοποιώ για κάτι που γράφω. Λοιπόν, τώρα θα καλέσω την Αντιπρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας, κυρία Ασημίνα Αντωναράκου, να δώσει αυτό που συνηθίζουμε, μια αναμνηστική πλακέτα στον πρώην πρόεδρό μας και ομιλητή. Βέβαια θα μπορέσει να την δώσει και στο Πανεπιστήμιο, αλλά τώρα θα τη δώσει εξ αποστάσεως. Άση. Κάνουμε και αυτό εξ αποστάσεως, όπως όλα. Λοιπόν, η πλακέτα τώρα όσο γίνεται είναι αυτή εδώ. Λίγο πιο πίσω να τη δούμε. Λίγο πιο πίσω, Άση, αν θέλεις. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Εντάξει. Βλέπω το Σπύρο, τον Παυλίδη, δεν βλέπω την Άση με την πλακέτα. Γιατί πρέπει να μιλάει η Άση. Μίλα, Άση. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω να πω ότι... Μπράβο, τώρα τη βλέπουμε, εντάξει. Καταρχήν είναι μεγάλη μου τιμή, έστω και έτσι, που σας αποδίδω αυτή την πλακέτα.
η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολο να γίνει μέσα στην περίοδο αυτή του κορονοϊού, αλλά κατορθώσαμε και τη φτιάξαμε μαζί με τη Δώρα την Τζουρού και έτσι είναι χαρά μου σήμερα που μπορώ έστω και εξ αποστάσεως να σας τη δώσω. Και βέβαια με το καλό να τα πούμε όποτε ναι. θα μπορέσουμε ξανά να κυκλοφορήσουμε ελεύθερα, και εγώ στο Πανεπιστήμιο που έχω να πάω 2 μήνες. Εσύ βέβαια πηγαίνεις, έχεις και διοικητικές ευθύνες, αλλά με το καλό, μάλλον με το νέο χρόνο, θα μου τη δώσεις από κοντά, θα έχω τη χαρά να τα πούμε. Με μεγάλη χαρά. Άλλα επιστημονικά θέματα και σένα και τη συνεργάτηδά σου, την Τζουρού που είπες, αλλά και όλους εσάς από το ΔΣ της εταιρείας. Και ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Σας εξήγησα τους λόγους για τους οποίους για μένα η σημερινή εκδήλωση ήταν πάρα πολύ σημαντική από κάθε άποψη. Και νομίζω και το θέμα, επειδή ήταν επίκαιρο, ήταν πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστώ και εσάς και το Χάρη τον Γκράνη που με βοήθησε εδώ τεχνικά και στην όλη διαδικασία. Εκτός από τον Σπύρο, τον Αλέξη από πάνω, από Θεσσαλονίκη, και όλους τους συναδέλφους και όλους τους φίλους που μας παρακολούθησαν. Με πρόλαβες, Δημήτρη, και εγώ ήθελα να τους ευχαριστήσω όλους αυτούς, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τα οποία ομόφωνα συμφωνήσαμε να σε έχουμε ομιλητή απόψε και να έχουμε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, και θα το συνεχίσουμε και εμείς, αλλά και το επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο ήδη έπρεπε να έχει εκλεγεί, αλλά λόγω της πανδημίας θα εκλεγεί, φαντάζομαι σύντομα, σε λίγους μήνες θα έχει εκλεγεί το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, να παραδώσουμε τη σκητάλη, όπως εσύ παρέδωσες σε εμάς. Ευχαριστώ όλους, αλλά ακόμη υπάρχουν 5 λεπτά. Κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, νομίζω, γιατί το θέμα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και... Σπύρο, να κάνω εγώ ένα σχόλιο? Ναι, ναι. Είμαι ο Θόδωρος ο Καρακώστας. Ο αγαπητός συνάδελφος ο Θόδωρος. Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι ήταν μια υπέροχη ομιλία. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παπα-Νικολάου. Ήταν όλα τεκμηριωμένα και πάρα πολύ γλαφυρός ομιλητής. Κατά κάποιο τρόπο μπαίνω στον πειρασμό να κάνω το σχόλιο, γιατί ο πρόεδρος ανέφερε για έναν μετεωρολόγο που συμφωνούμε να χρησιμοποιούμε τον όρο μεταβολή και όχι αλλαγή. Αυτός είμαι εγώ. Λοιπόν, θέλω να πω ότι η δομή και το περιεχόμενο ήταν τέτοιο που μας έδωσε τόσες πληροφορίες, και ήθελα να το καταθέσω αυτό, ότι οι περισσότεροι μετεωρολόγοι, μιλάω και για τον εαυτό μου, νομίζω ότι δεν έχουμε αυτό το υπόβαθρο που έχει ο γεωλόγος. Αυτό που ξέρετε εσείς. Εμείς γνωρίζουμε άλλα πράγματα και γι' αυτό υπάρχει αυτή η διαφορά. Μ' άρεσε η διαφορά του αίτιου και του αιτιατού. Είναι ένα πολύ σπουδαίο επιχείρημα, όπως και η διαφοροποίηση μεταξύ κλίματος και περιβάλλοντος. Και επίσης μ' άρεσε και το 30 χρόνια, γιατί όλοι μας ίσως το γνωρίζουμε, αλλά δεν το αναφέρουμε. Κύριε Παπα-Νικολάου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας βοήθησες να καταλάβουμε πολλά πράγματα, έστω και σε αυτό το επίπεδο που βρίσκομαι εγώ, όπως είμαι συνάδελφος και με το Σπύρο και με εσάς, δηλαδή ομότιμος καθηγητής. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Ήταν ένας από τους λόγους για τους οποίους δούλεψα για αυτή την παρουσίαση και ήλπιζα να είναι αυτό το αποτέλεσμα. Κάποιοι άνθρωποι σαν και εσάς να βοηθηθούν να δουν ακριβώς αυτές τις διαστάσεις. Είναι μεγάλη μου χαρά. Ο κύριος Καρακώστας είναι ομότιμος καθηγητής μετεωρολογίας με μαθηματικό υπόβαθρο, γιατί ξεκίνησε ως μαθηματικός, και έχουμε κάνει μαζί διάφορες τέτοιες ομιλίες και χρησιμοποιούσαμε τον όρο μεταβολή και κλιματική αλλαγή μόνο για αυτές του παρελθόντος. Και νομίζω πρώτα να ξεκινήσουμε από τους συναδέλφους μετεωρολόγους και αυτούς που ασχολούνται με πολύ καλά μαθηματικά μοντέλα, ξέρουν να κάνουν πάρα πολύ καλά μοντέλα που δεν ξέρουμε εμείς, αλλά το βάθος χρόνου του γεωλόγου είναι αναντικατάστατο. Ευχαριστούμε, Θόδωρε. Θέλει κάποιος άλλος να κάνει σχόλιο? Σπύρο, η εισαγωγή του κυρίου Παπα-Νικολάου ήταν εξαιρετική και έβαλε τα πράγματα σε μια λογική σειρά. Τον ευχαριστούμε.
Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Θόδωρε. Διδαχτήκαμε. Άλλος συνάδελφος? Εγώ ειλικρινά δεν θέλω να κλείσω αυτή την ωραία εκδήλωση και την ωραία ομιλία. Γι' αυτό που το παρατραγώ. Είναι και η κυκλοφορία στις 9, Σπύρωση, θυμίζω. Όλοι νομίζω από τα σπίτια συνδεθήκαμε. Εγώ παραλίγο δεν έλεγα αφοφούμενος με το διαδίκτυο, μη τυχόν με κάνει τίποτα, γιατί ήμουν ο host, όπως λέμε αυτός που θα φιλοξενούσε. Ήμουν έτοιμος με το αυτοκίνητο να πάω και στο πανεπιστήμιο, άμα έβλεπα κανένα πρόβλημα από εδώ. Και ας με πιάσουν στο τέλος, στο γυρισμό. Ευχαριστούμε όλους. Ακόμη είναι 230 άτομα συνδεδεμένα. Και μάλιστα μερικά είναι group. Και πραγματικά μαθαίνουμε και όλα με τα ηλεκτρονικά και με όλα αυτά. Δεν ξέραμε εξ αρχής ότι έπρεπε να το κάνουμε και live streaming. Ίσως να την επαναλάβουμε την ομιλία, γιατί πραγματικά ήταν πάρα πολλοί οι οποίοι θέλαν να την παρακολουθήσουν, αλλά δεν μπόρεσαν. Ίσως κάποια στιγμή, τον επόμενο χρόνο, να μπορέσουμε να την, αν κύριε καθηγητά και εσείς το επιθυμείτε, γιατί ήταν πάρα πολλοί που θα θέλαν να την παρακολουθήσουν. Να την επαναλάβουμε. Ή μπορεί να προβληθεί το βίντεο αυτής, να ειδοποιηθούν όσοι θέλουν και όσοι δεν μπόρεσαν, και άλλοι που ενδεχόμενα μπορεί εντωμεταξύ από στόμα σε στόμα να ενδιαφερθούν, να παρακολουθήσουν επανάληψη της συγκεκριμένης. Αλλά είμαι στη διάθεσή σας και διαζώσεις αν χρειαστεί να το ξανακάνω. Ωραία. Νομίζω ότι είναι ένας τρόπος η εταιρεία να έρθει κοντά στα μέλη της και έξω από Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, που γίνονται εκδηλώσεις πολλές, να έρθει και η υπόλοιπη περιφέρεια να έρθει κοντά. Ο κόσμος από όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε τον Αλέκο, τον Αλέξη τον Κατσιπέτρο. Την έχει βιντεοσκοπήσει. Όλοι θα την αναρτήσουμε στις διάφορες ιστοσελίδες μας. Πρώτα απ' όλα της Γεωλογικής Εταιρείας, και θα τη δουν πάρα πολύ, να δείτε, θα σπάσουμε ρεκόρ. Ωραία. Ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα τον ομιλητή, τους συναδέλφους του Διοικητικού Συμβουλίου, που αυτά που είπαμε θα τα συνεχίσουν αυτοί. Ακούσασαι, θα τα συνεχίσουν του Διοικητικού Συμβουλίου. Και όλους τους συναδέλφους που πρέπει να πλαισιώσουν ακόμη περισσότερο την Γεωλογική Εταιρεία. Και είδα, εγώ τους περισσότερους δεν τους γνωρίζω τα ονόματα που έβλεπα τους συμμετέχοντες σε αυτή την εκδήλωση, να γραφούν μέλη, να συσπηρωθούν γύρω από την Γεωλογική Εταιρεία. Ευχαριστώ όλους, πρώτα απ' όλα τον ομιλητή και όλους σας, και νομίζω εδώ κάπου πρέπει να σταματήσουμε. Μια μεγάλη καληνύχτα σε όλους. Ένα διαδικτυακό χειροκρότημα σε όλους τον κύριο Παπα-Νικολάου. Αυτό είναι λίγο... να είναι με το διαζώσιο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Με υγεία να ξεπεράσουμε τα προβλήματα. Αυτό είναι το σημαντικότερο, για να βρεθούμε πάλι και από κοντά. Και καλές γιορτές να έχουμε. Καλές γιορτές να έχουμε. Και καλύτερο 2021 το 20. Συγγνώμη, εγώ τους φίλους τους λέω καλό Πάσχα να ανταμώσουμε. Δεν λέω καλά Χριστούγεννα. Ωραία. Γεια σας. Γεια σας. Καληνύχτα σε όλες και όλους. Γεια σας. Γεια σας. Καληνύχτα. Γεια σας.